Το πράσινο μάλινο κασκόλ ήταν ακόμα πεταμένο πάνω στην καρέκλα του σταθμού εργασίας όταν η Μέγαν Γουίτφιλντ έφυγε από τη βραδινή της βάρδια στο Ρόκφορντ του Illinois στις 15 Μαρτίου 2002. Η βιομηχανική πόλη του Μεσοδυτικού βρισκόταν βυθισμένη στη ψύχρα της πρώιμης άνοιξης, με τους βρεγμένους δρόμους να αντανακλούν το αχνό φως των κίτρινων φώτων του δρόμου. Στις 9 το βράδυ, ένας συνάδελφος επιβεβαίωσε ότι είδε τη Μέγαν να οδηγεί το ασημένιο Chevy Cavalieri της έξω από το πάρκινγκ, κατευθυνόμενη προς το μικρό διαμέρισμα όπου την περίμεναν τα δύο της παιδιά. Όμως, το επόμενο πρωί, το τραπέζι που είχε ετοιμαστεί για το πάρτι γενεθλίων του γιού της ήταν άδειο, η τούρτα άθικτη και το σπίτι παράξενα σιωπηλό χωρίς τη μητέρα του. Οι γείτονες ανησυχούσαν καθώς η είδηση διαδόθηκε. Μία 24χρονη γυναίκα και το αυτοκίνητό της είχαν εξαφανιστεί από την πόλη σαν να μην είχαν υπάρξει ποτέ. Αυτό που κρυβόταν κάτω από τη βαθιά λάσπη και στα κρύα ντουλάπια αρχείων θα συγκλώνιζε το Illinois 2 δεκαετίες αργότερα. Πριν βυθιστείτε στην ιστορία, μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι και να πατήσετε το κουμπί ειδοποιήσεων για να μείνετε ενημερωμένοι για τις τελευταίες υποθέσεις. Στις 15 Μαρτίου 2002, το Ρόκφορντ του Illinois ήταν τυλιγμένο στο παρατεταμένο κρύο του τέλους του χειμώνα, και εκείνο το απόγευμα φαινόταν τόσο συνηθισμένο όσο κάθε άλλο. Η Μέγαν Γουίτφιλντ, μια 24χρονη γυναίκα, είχε μόλις τελειώσει μια μακρά, εξαντλητική βάρδια σε ένα μικρό εστιατόριο στην οδό Riverside. Μάζεψε τα πράγματά της, αποχαιρέτησε γρήγορα τους συναδέλφους της και βγήκε στο πάρκινγκ, όπου την περίμενε το γνωστό της ασημένιο CHVY Cavalieri. Μερικοί συνάδελφοι θυμήθηκαν ξεκάθαρα ότι είδαν τη Μέγαν να τυλίγει το πράσινο μάλινο κασκόλ της γύρω από το λαιμό της, με το πρόσωπό της κοκκινισμένο από τον κρύο άνεμο και το χέρι της να κρατάει ένα κλειδί που χτυπούσε. Αυτή ήταν η τελευταία φορά που την είδαν. Η Μέγαν ήταν γνωστή ως αφοσιωμένη νεαρή μητέρα των δύο μικρών παιδιών της, με το μεγαλύτερο γιο της να πλησιάζει τα 7. Είχε υποσχεθεί να κάνει ένα μικρό πάρτι στο σπίτι την επόμενη μέρα, με τούρτα γενεθλίων, μπαλόνια και ένα καινούριο πουκάμισο που είχε τυλίξει προσεκτικά την προηγούμενη εβδομάδα. Αλλά το πρωί της 16ης ημέρα του Μαρτίου, τα παιδιά ξύπνησαν σε ένα σπίτι χωρίς τη μητέρα τους, με ένα άδειο τραπέζι για το πάρτι και χωρίς κανένα ίχνος της καβαλάρισσας. Η σιωπή κάλυπτε την κουζίνα, όπου όλα παρέμεναν στη θέση τους, εκτός από την αυξανόμενη ανησυχία στα μάτια της οικογένειάς της. Τηλεφώνησαν στο κινητό της Μέγαν, το οποίο χτυπούσε χωρίς απάντηση πριν μεταφερθεί στον τηλεφωνητή. Έψαξαν σε όλη την πόλη, επικοινώνησαν με τους συναδέλφους της, αλλά κανείς δεν είχε πληροφορίες πέρα από το γεγονός ότι είχε φύγει από τη βάρδια της ως συνήθως, είχε μπει στο αυτοκίνητό της και είχε φύγει. Το Ρόκφορντ δεν ήταν μεγάλη πόλη, αλλά ήταν αρκετά πολυσύχναστο για να εξαφανιστεί κάποιος χωρίς ίχνος. Η είδηση της απουσίας της Μέγαν διαδόθηκε γρήγορα στη γειτονιά, με τους γείτονες να κουτσομπολεύουν, τους συναδέλφους να ανησυχούν και την οικογένειά της σε κατάσταση πανικού. Οι άνθρωποι θυμήθηκαν ότι συνήθως έπαιρνε την ίδια διαδρομή για το σπίτι, σταματώντας μερικές φορές στο μίνι μάρκετ στο Forest Hill Lambda για να αγοράσει σνακ για τα παιδιά της σε ένα γνωστό βενζινάδικο. Αλλά αυτή τη φορά, κανείς δεν την είδε πουθενά. Μια ασφικτική ατμόσφαιρα άρχισε να πλώνεται. Μια νεαρή γυναίκα, μια μητέρα, είχε εξαφανιστεί μετά από ένα συνηθισμένο απόγευμα, αφήνοντας πίσω της μια υπόσχεση στο γιο της και ένα αύριο στο οποίο δεν θα επέστρεφε ποτέ. Αυτός ο φόβος άρχισε να τρώει κάθε γωνιά της μικρής κοινότητας του Ρόκφορντ, όπου οι άνθρωποι ακόμα γνωρίζονταν μεταξύ τους με νεύματα στις βεράντες των σπιτιών τους, και τώρα όλοι αντιμετώπιζαν ένα ανατριχιαστικό ερώτημα. Πού είχε πάει η Μέγαν Γουίτφιλντ εκείνο το βράδυ, και πώς ήταν δυνατόν μια γυναίκα και το αυτοκίνητό της να εξαφανιστούν από την καθημερινή ζωή σαν να μην είχαν υπάρξει ποτέ? Αυτή η ερώτηση έγινε αμέσως το κύριο θέμα της τοπικής αστυνομίας τις πρώτες ώρες μετά την αναφορά της εξαφάνισης. Το βράδυ της 16ης ημέρα του Μαρτίου, λίγες ώρες μετά την απεγνωσμένη κλήση της οικογένειάς της το 911, περιπολικά άρχισαν να περιπολούν κατά μήκος της διαδρομής από το εστιατόριο που δούλευε η Μέγαν μέχρι το μικρό διαμέρισμά της στη βόρεια κεντρική περιοχή. Οι αστυνομικοί έριχναν το φως των φακών τους σε χορτοτάπητες, σοκάκια και άδειους χώρους στάθμευσης, ελπίζοντας να δουν τη λάμψη του ασημένιου χρώματος κάτω από την ακτίνα. Αλλά όλα ήταν μάταια. Το επόμενο πρωί, καθώς η είδηση διαδόθηκε μέσω σύντομων εκπομπών και φυλαδίων που αναρτήθηκαν στις γωνίες των δρόμων, το αστυνομικό τμήμα του Ρόκφορντ ξεκίνησε επίσημη έρευνα. Το λίμνη Ούμπαγκοου, το λίμνη Πίρς και ακόμη και ο ποταμός Ροκ Ρίβαρ ερευνήθηκαν. Εθελοντές δίτες και ομάδες διάσωσης με σόναρ έψαξαν τα θολά βάθη, αλλά κάτω από παχιά στρώματα λάσπης και σάπια κλαδιά, δεν βρήκαν τίποτα παρά σκουριασμένα μεταλλικά θραύσματα από τα προηγούμενα χρόνια. Κανένα ίχνος δεν υποδείκνυε ότι κάποιο αυτοκίνητο είχε βυθιστεί. Εν τω μεταξύ, οι ερευνητές άρχισαν να ανακρίνουν τους συναδέλφους της Μέγαν στο εστιατόριο. Μια σερβιτόρα επέμενε ότι η Μέγαν έφυγε από τη βάρδια της γύρω στις 8:45 μετά μεσημβρίαν. Ενώ ο διευθυντής ήταν σίγουρος ότι έμεινε μέχρι τις 9:30 για να καθαρίσει τα τελευταία τραπέζια. Αυτή η ασυμφωνία δυσχέρανε τις προσπάθειες να καταρτιστεί ένα ακριβές χρονοδιάγραμμα. Ένας άλλος μάρτυρας ισχυρίστηκε ότι είδε μια γυναίκα που έμοιαζε με τη Μέγαν στο βενζινάδικο του Forest Hill Lambda μετά τις 9 μετά μεσημβρίαν. Αλλά τα θολά βίντεο ασφαλείας δεν μπόρεσαν να το επιβεβαιώσουν.
Κάθε κατάθεση άνοιγε ένα νέο στοιχείο, το οποίο όμως γρήγορα κατέληγε σε αδιέξοδο λόγω έλλειψης αποδεικτικών στοιχείων. Ομάδες εθελοντών, συμπεριλαμβανομένων των φίλων και των γειτόνων της Μέγαν, διασκορπίστηκαν για να αναρτήσουν αφίσες με τη φωτογραφία της και το ασημένιο καβαλέρεϊ. Κάθε αφίσα έφερε τη φράση «Αγνοείτε, αν τη δείτε, παρακαλώ καλέστε την αστυνομία του Ρόκιφορντ». Χτυπούσαν τις πόρτες, ρωτώντας τους κατοίκους κατά μήκος των οδών Alpine και Riverside, ελπίζοντας ότι κάποιος είχε δει τα πίσω φώτα του αυτοκινήτου στο σκοτάδι. Ωστόσο, η πιο συνηθισμένη απάντηση ήταν ένα συμπονετικό κούνημα του κεφαλιού. Στην αίθουσα συσκέψεων του αστυνομικού τμήματος, η ένταση ήταν έντονη. Πάνω στο τραπέζι βρισκόταν ένας λεπτός φάκελος με διάσπαρτες καταθέσεις, ένας χάρτης με κόκκινες σημειώσεις και μια λίστα με τις τοποθεσίες που είχαν ελεγχθεί. Κανένα αυτοκίνητο, κανένας αξιόπιστος μάρτυρας, κανένας τόπος εγκλήματος. «Κυνηγάμε ένα φάντασμα», μουρμούρισε ένας βετεράνος αστυνομικός, με κουρασμένη φωνή. Κάθε μέρα που περνούσε, η πίεση από την οικογένεια Γίτφιλντ αυξανόταν, αλλά δεν προέκυπταν συγκεκριμένα στοιχεία. Αυτό που προβλημάτιζε όλους περισσότερο ήταν η πλήρης εξαφάνιση του καβαλίρ. Ένα αυτοκίνητο δεν μπορούσε απλά να εξαφανιστεί από μια πόλη, αλλά δεν είχε αναφερθεί κανένα ατύχημα. Δεν βρέθηκαν ίχνη από φρενάρισμα ή συντρίμμια στους δρόμους. Η σιωπή των αποδεικτικών στοιχείων ήταν αυτό που έκανε την υπόθεση τόσο ανατριχιαστική. Ήταν σαν η Μέγαν και το αυτοκίνητό της να είχαν καταπιωθεί από τη νύχτα, χωρίς να αφήσουν ούτε το παραμικρό ίχνος. Οι πρώτες εβδομάδες της έρευνας πέρασαν σε χάος και ελλείψεις, και καθώς οι κάτοικοι του Ρόκιφορντ άρχισαν να ξεπερνούν το αρχικό του σοκ, η υπόθεση της εξαφάνισης της Μέγαν Γουίτφιλντ αποκάλυψε θανάσιμες ρογμές. Στις επίσημες αναφορές, πολλές λεπτομέρειες καταγράφηκαν απρόσεκτα, ακόμη και αντιφατικά. Ένας αστυνομικός σημείωσε ότι η Μέγαν έφυγε από το εστιατόριο στις 8:45, ενώ μια άλλη αναφορά ανέφερε τις 9:30. Δεν έγινε καμία προσπάθεια να συντονιστεί ή να τυποποιηθεί το χρονοδιάγραμμα. Μία από τις μεγαλύτερες παραλήψεις ήταν ο χειρισμός των αποδεικτικών στοιχείων. Τις πρώτες μέρες, η αστυνομία βρήκε ένα σκισμένο κομμάτι υφάσματος που ήταν πεταμένο πάνω σε ένα ξύλινο φράχτη κοντά στην Alpine Road, λίγο περισσότερο από ένα μίλι από το σπίτι της Μέγαν. Κοντά, ένα σπασμένο μεταλλικό κολιέ, του είδους που φορούσε συχνά, βρέθηκε σε ένα σιρτάρι στο χώρο εργασίας του εστιατορίου κατά τη διάρκεια του καθαρισμού. Και τα δύο αντικείμενα θα μπορούσαν να περιέχουν DNA ή κρίσιμα βιολογικά ίχνη, αλλά απλώς τοποθετήθηκαν σε συνηθισμένες πλαστικές σακούλες, χωρίς να σφραγιστούν σωστά, και αποθηκεύτηκαν στην αίθουσα αποδεικτικών στοιχείων χωρίς να εξεταστούν. Η δικαιολογία που δόθηκε αργότερα ακουγόταν αδύναμη: περιορισμένος προϋπολογισμός, έλλειψη προηγμένου εξοπλισμού εξέτασης εκείνη την εποχή και απουσία ενδείξεων σοβαρού εγκλήματος. Οι καταθέσεις των μαρτύρων είχαν την ίδια τύχη. Ένας οδηγός φορτηγού ισχυρίστηκε ότι είδε ένα ασημένιο καβαλέρι να τρέχει με μεγάλη ταχύτητα προς τη λίμνη Ούμπαγκο γύρω στις 10 μετά μεσημβρίαν εκείνο το βράδυ. Αλλά η κατάθεσή του θεωρήθηκε αναξιόπιστη επειδή ήταν κουρασμένος από το μακρύ ταξίδι. Μια γυναίκα που ζούσε κοντά στο Riverside ανέφερε ότι άκουσε φρενάρισμα και έναν δυνατό θόρυβο, αλλά καθώς δεν βρέθηκαν στοιχεία για ατύχημα, η κατάθεσή της αρχιοθετήθηκε. Ακόμη και η οικογένεια της Μέγαν, που επέμενε ότι δεν είχε κανένα λόγο να εξαφανιστεί οικειοθελώς, δεδομένου ότι είχε δύο μικρά παιδιά και είχε προγραμματίσει ένα πάρτι γενεθλίων, αγνοήθηκε. Σε μια σύντομη συνέντευξη τύπου στα τέλη Απριλίου 2002, ένας εκπρόσωπος της αστυνομίας δήλωσε: «Δεν έχουμε αποκλείσει το ενδεχόμενο η Μέγαν Γουίτφιλντ να έφυγε οικειοθελώς από το Ρόκιφορντ για να ξεκινήσει μια νέα ζωή». Αυτή η δήλωση έκοψε σαν μαχαίρι τις καρδιές της οικογένειας και αποθάρρυνε την κοινότητα. Οι εθελοντικές έρευνες μειώθηκαν, η κάλυψη από τα μέσα ενημέρωσης εξασθένησε και η υπόθεση της Μέγαν έπεσε στη σκιά. Αυτές οι βιαστικές, ανεύθυνες αποφάσεις δημιούργησαν ένα κενό που διήρκεσε σχεδόν 2 δεκαετίες. Καθώς η υπόθεση αρχιοθετήθηκε, πιθανά στοιχεία παρέμειναν άθικτα σε ξεθοριασμένες πλαστικές σακούλες, μαζεύοντας σκόνη. Δεν έγιναν εξετάσεις, δεν συνδέθηκαν τα στοιχεία. Ένας νεοσύλλεκτος ερευνητής εκείνη την εποχή, που τώρα έχει συνταξιοδοτηθεί, παραδέχτηκε αργότερα: «Αφήσαμε τις χρυσές ώρες να χαθούν. Αν ήμασταν πιο σχολαστικοί, τα πράγματα ίσως να ήταν διαφορετικά». Αλλά η λύπη ήρθε πολύ αργά. Η υπόθεση της Μέγαν Γουίτφιλντ δεν ήταν μόνο μια οικογενειακή τραγωδία, αλλά ένα κλασικό παράδειγμα του πως μικρά σφάλματα στην έρευνα μπορούν να θάψουν μια υπόθεση αγνοουμένου ατόμου στη λύθη. Ανοιχτά αποδεικτικά στοιχεία, απορριφθέντες μάρτυρες, βιαστικές συμπεράσματα, όλα αυτά συνυπάρξαν και δημιούργησαν ένα τεράστιο κενό, και αυτό το κενό άφησε το Ρόκιφορντ να ζει σε αμφιβολία για σχεδόν 20 χρόνια, με την αλήθεια θαμμένη κάτω από παχιά αρχή υποθέσεων και τη σιωπή του χρόνου. Μέχρι το 2005, 3 χρόνια μετά την εξαφάνιση της Μέγαν Γουίτφιλντ, το αστυνομικό τμήμα του Ρόκιφορντ εξέδωσε μια σύντομη δήλωση. Η υπόθεση μεταφέρθηκε επίσημα στη λίστα των ανεξιχνίαστων υποθέσεων. Ήταν ένας ευγενικός τρόπος να αναγνωριστεί μια σκληρή πραγματικότητα. Η έρευνα είχε φτάσει σε αδιέξοδο χωρίς κανείς να την προωθεί ενεργά,
και οι λεπτοί φάκελοι της υπόθεσης αποθηκεύτηκαν βαθιά στο θησαυροφυλάκιο των αποδεικτικών στοιχείων, ανάμεσα σε εκατοντάδες άλλες ανεξιχνίαστες υποθέσεις που μαζεύουν σκόνη. Για την οικογένεια Whitfield, αυτή η απόφαση ήταν σαν δεύτερη καταδίκη. Είχαν χάσει τη Μέγαν και τώρα η δικαιοσύνη ήταν κλειδωμένη σε ένα σιρτάρι. Κάθε φορά που η Λίντα, η μητέρα της Μέγαν, υποβάλλει αίτηση για την επανέναρξη της υπόθεσης, η απάντηση είναι η ίδια. Δεν υπάρχουν νέα στοιχεία, δεν υπάρχουν λόγοι για επανεξέταση. Αυτές οι αιτήσεις συσσωρεύονται σε ένα παλιό ξύλινο ντουλάπι στο σαλόνι της, μαζί με ξεθοριασμένα φυλάδια με τη φωτογραφία της Μέγαν. Ο Ντάνιελ, ο αδελφός της Μέγαν, θυμήθηκε ότι ένιωθε σαν να ήταν ενόχληση κάθε φορά που επισκεπτόταν το αστυνομικό τμήμα. «Μας κοίταζαν σαν να προσκολούμασταν στο αδύνατο», είπε αργότερα. Αλλά για εμάς, η Μέγαν δεν ήταν ποτέ απλώς μια κλειστή υπόθεση. Εν τω μεταξύ, το ενδιαφέρον του κοινού στην πόλη εξασθένησε. Το Ρόκφορντ δεν είχε έλλειψη ειδήσεων, ατυχημάτων, εγκλημάτων στους δρόμους, τοπικών πολιτικών διαμαχών. Το όνομα της Μέγαν, που κάποτε ήταν παντού στις εφημερίδες και τα δελτία ειδήσεων της τηλεόρασης τους πρώτους μήνες, ξεθόριασε σε μια ασαφή ανάμνηση. Παλιοί γείτονες σταμάτησαν να την αναφέρουν. Οι συνάδελφοι συνέχισαν τη ζωή τους. Οι ετήσιες αγρυπνίες προσευχής που διοργάνωνε η οικογένεια είχαν όλο και λιγότερους συμμετέχοντες. Οι άνθρωποι θρηνούσαν, αλλά η ελπίδα ξεθοριάζε. Εκείνη την εποχή, η εγκληματολογική τεχνολογία δεν ήταν τόσο προηγμένη όσο θα ήταν 2 δεκαετίες αργότερα, και οι προϋπολογισμοί για υποθέσεις χωρίς σαφή τόπο εγκλήματος ήταν σχεδόν ανύπαρκτοι. Το ύφασμα, το κολλιέ και οι αγνοημένες καταθέσεις παρέμεναν άθικτα σε αδιαφανείς πλαστικές σακούλες. Κανείς στο δικαστικό σύστημα δεν ήταν διατεθειμένος να παραδεχτεί ότι τα αρχικά λάθη είχαν κοστίσει την ευκαιρία να λυθεί η υπόθεση. Άφησαν τον χρόνο να θολώσει την ευθύνη. Για την οικογένεια, αυτή η σιωπή πόνεσε περισσότερο από τα κακά νέα. Η σιωπή σήμαινε ότι κανείς δεν έψαχνε πια πραγματικά για τη Μέγαν. Η Λίντα στεκόταν συχνά έξω από το δημαρχείο κρατώντας τη φωτογραφία της κόρης της και μία αναφορά, αλλά έφευγε απελπισμένη. Ήξερε ότι οι αξιωματούχοι θα κούναγαν μόνο το κεφάλι τους, επαναλαμβάνοντας τη ψυχρή φράση «κλειστή υπόθεση». Για το κοινό, η ανεξιχνίαστη υπόθεση ήταν απλώς ένας όρος. Για την οικογένεια, ήταν μια προσωρινή τελεία. Ένας τρόπος με τον οποίο το σύστημα έλεγε ότι η αλήθεια δεν είχε πλέον σημασία. Από το 2005 και μετά, η υπόθεση της Μέγαν Whitfield βυθίστηκε ακόμα περισσότερο στο σκοτάδι. Τα μέσα ενημέρωσης σταμάτησαν να την καλύπτουν, εκτός από σύντομες αναφορές σε ανασκοπήσεις για ανεξιχνίαστες εξαφανίσεις. Στην κοινότητα, κάποιοι εξακολουθούσαν να ρωτούν για αυτήν, αλλά οι περισσότεροι εξέφραζαν μόνο λύπη. «Καημενούλα, μάλλον έχει πεθάνει εδώ και καιρό». Μερικοί σκεπτικιστές πίστεψαν ακόμη και τη θεωρία ότι είχε εγκαταλείψει την παλιά της ζωή, μια υπόθεση που η αστυνομία είχε κάποτε διατυπώσει για να δικαιολογήσει την αδρανειά της. Ο Ντάνιελ εξοργιζόταν κάθε φορά που το άκουγε. Ήξερε ότι η αδελφή του δεν θα άφηνε ποτέ τα 2 μικρά της παιδιά. Αλλά αυτός ο θυμός δεν μπορούσε να κουνήσει την αργοκίνητη γραφειοκρατική μηχανή. Ο χρόνος περνούσε. Τα παιδιά της Μέγαν μεγάλωναν χωρίς τη μητέρα τους, με την ανάμνηση ενός ημιτελούς πάρτι γενεθλίων, ένα σημάδι που δεν ξεθοριάζει ποτέ. Αργά το βράδυ, η Λίντα άνοιγε ένα κουτί με αναμνηστικά, αγγίζοντας το καινούριο πουκάμισο που η Μέγαν είχε αγοράσει για το γιο της, Never Given. Το αίσθημα της απώλειας έγινε μια επίμονη σκιά πάνω από την οικογένεια. Στο Ρόκφορντ, το όνομα της Μέγαν Whitfield ξεθοριάζει, αλλά για τους αγαπημένους της, κάθε μέρα είναι μια μέρα που κλέβεται από την αλήθεια. Και σε αυτή τη φαινομενικά ατελείωτη σιωπή, η υπόθεση της Μέγαν εγκαταλείφθηκε, βυθιζόμενη στις εκατοντάδες των ανεξιχνίαστων υποθέσεων, άψυχες στίβες χαρτιών που κανείς δεν ήθελε να ξανανοίξει. Μέχρι που, χρόνια αργότερα, μια νέα σπίθα αναδύθηκε απροσδόκητα από τα ξεχασμένα στοιχεία. Το 2010, 8 χρόνια μετά την εξαφάνιση της Μέγαν και 5 χρόνια μετά την επίσημη κήρυξη της υπόθεσής της ως ανεξιχνίαστη, ένας νέος μάρτυρας εμφανίστηκε απροσδόκητα. Ήταν ένας ηλικιωμένος ψαράς που ζούσε κοντά σε μια μικρή λίμνη στα περίχωρα της δυτικής Ρόκφορντ. Κατά τη διάρκεια μιας τυχαίας συνομιλίας με έναν συνταξιούχο αστυνομικό, ανέφερε ότι μια νύχτα του Μαρτίου του 2002, ενώ ψάρευε αργά, είδε τα φώτα ενός αυτοκινήτου να αναβοσβήνουν στο σκοτεινό νερό. Θυμήθηκε ζωηρά το βαρύ ήχο του μετάλλου που έπεσε στη λίμνη και μετά τη σιωπή. Για χρόνια, παρέμεινε σιωπηλός, υποθέτοντας ότι η αστυνομία ήδη γνώριζε. Αλλά όταν έμαθε ότι η υπόθεση της Μέγαν παρέμενε άλυτη, μοιράστηκε την ιστορία του. Πληροφορία καταγράφηκε και διαβιβάστηκε στη μονάδα ανεξιχνίας των υποθέσεων, αλλά τελικά αρχιοθετήθηκε μαζί με δεκάδες άλλες ασαφείς μαρτυρίες. Ο λόγος ήταν απλός. Δεν υπήρχαν φυσικά στοιχεία που να την υποστηρίζουν και η λίμνη είχε ήδη σαρωθεί με σόναρ χρόνια νωρίτερα, χωρίς να βρεθεί τίποτα. Πιθανότατα θυμήθηκε λάθος, έγραψε ένας ερευνητής σε μια αναφορά. Η ιστορία τελείωσε εκεί,
χωρίς περαιτέρω έρευνα. Την ίδια περίπου εποχή, φήμες κυκλοφορούσαν στην κοινότητα του Ρόκιφορντ. Κάποιοι ψιθύριζαν ότι η Μέγαν είχε μια έντονη διαμάχη με έναν πρώην φίλο της λίγες εβδομάδες πριν από την εξαφάνισή της. Ήταν ένας οξύθυμος μηχανικός αυτοκινήτων, αλλά δεν υπήρχαν στοιχεία που να το συνδέουν με την υπόθεση. Η αστυνομία τον ανέκρινε και κατέληξε στο συμπέρασμα ότι δεν υπάρχουν επαρκή στοιχεία. Ένας πρώην συναδελφός του ήταν επίσης ύποπτος επειδή ήταν υπερβολικά φιλικός με τη Μέγαν, αλλά οι ασαφείς δηλώσεις και η έλλειψη αποδεικτικών στοιχείων δεν οδήγησαν πουθενά. Κάθε σπίθα μιας θεωρίας τρεμόπαιζε για λίγο πριν σβήσει, σαν μικρές φλόγες που σβήνουν από τον άνεμο λόγω της απουσίας συγκεκριμένων αποδεικτικών στοιχείων. Σε σύντομες ειδήσεις του 2010, τα τοπικά μέσα ενημέρωσης επανεξέταζαν περιστασιακά την υπόθεση της Μέγαν ως μια ανεξιχνίαστη ιστορία. Μερικοί νέοι δημοσιογράφοι προσπάθησαν να αναζωπυρώσουν το ενδιαφέρον ερευνώντας την προσωπική της ζωή. Ήταν μια ανήπαντρη μητέρα με 2 μικρά παιδιά που αντιμετώπιζε οικονομικές δυσκολίες. Αυτό τροφοδότησε φήμες ότι ίσως έφυγε λόγω άγχους ή μπλέχτηκε σε μια επικίνδυνη σχέση, αλλά όλα αυτά ήταν εικασίες χωρίς αποδείξεις. Η οικογένεια Γουίτφιλντ το αρνήθηκε στεναρά, επιμένοντας ότι η Μέγαν δεν θα εγκατέλειπε ποτέ τα παιδιά της και δεν είχε λόγο να εξαφανιστεί. Ωστόσο, οι φωνές τους εξασθένησαν εν μέσω της αυξανόμενης απάθειας του κοινού. Το πιο λυπηρό ήταν το πόσο επιπόλαια αντιμετωπίστηκαν τα στοιχεία που βρέθηκαν. Το σκισμένο ύφασμα και το σπασμένο κολλιέ παρέμειναν στο θησαυροφυλάκιο των αποδεικτικών στοιχείων, χωρίς να αναλυθούν ποτέ. Μέχρι τότε, η τεχνολογία DNA είχε γίνει πιο κοινή, αλλά το υψηλό κόστος της αποθάρρυνε τα μικρά αστυνομικά τμήματα. Το Ρόκφαρντ δεν αποτελούσε εξαίρεση. Τα πολύτιμα δείγματα θεωρήθηκαν ότι δεν ήταν αρκετά σημαντικά για να δικαιολογήσουν το κόστος. Ως αποτέλεσμα, όλα συνέχισαν να μαζεύουν σκόνη. Σε μια έκθεση του 2011, ένας ερευνητής έγραψε: «Εκτός αν εμφανιστούν νέοι μάρτυρες σε σημαντικά στοιχεία, η πιθανότητα επίλυσης αυτής της υπόθεσης είναι πολύ χαμηλή». Αυτή η δήλωση φάνηκε να κλείνει οριστικά την υπόθεση. Στα χρόνια που ακολούθησαν, κάθε νέα φήμη καταγραφόταν, ελέγχονταν εν συντομία και προστίθετο στο σωρό των παλιών φακέλων. Το 2012, ένα ανώνυμο email στο αστυνομικό τμήμα ισχυριζόταν ότι το αυτοκίνητο της Μέγαν βρίσκεται στον πυθμένα ενός εγκαταλελειμμένου λατομείου. Όταν έφτασαν οι ομάδες αναζήτησης, βρήκαν το λατομείο βαθύ και θολό, γεμάτο με παλιά υπολείμματα κατασκευών. Η δαπανηρή και δύσκολη αναζήτηση δεν απέδωσε τίποτα. Η πηγή των email δεν εντοπίστηκε ποτέ. Όλα αυτά τα στοιχεία, αν είχαν ληφθεί σοβαρά υπόψη και είχαν διερευνηθεί διεξοδικά, θα μπορούσαν να είχαν ανοίξει νέους δρόμους, αλλά με τους περιορισμένους προϋπολογισμούς και την προτεραιότητα που δόθηκε σε νέες υποθέσεις, το όνομα της Μέγαν Γουίτφιλντ έγινε μια αμυδρή ηχό, που επανεμφανιζόταν μόνο περιστασιακά, σαν ένα παλιό σημάδι. Η οικογένεια διοργάνωνε εκδηλώσεις μνήμης, ελπίζοντας να υπενθυμίσει στους ανθρώπους ότι η υπόθεση δεν είχε τελειώσει, αλλά η συμμετοχή μειωνόταν. Για τους περισσότερους κατοίκους του Ρόκιφορντ, το όνομά της είχε γίνει μια σκιά του παρελθόντος, συνδεδεμένη περισσότερο με αβάσιμες φήμες παρά με την αλήθεια. Τα στοιχεία που θα μπορούσαν να ήταν κλειδιά για το μυστήριο, το αυτοκίνητο που εθεάθη κοντά στη λίμνη, οι αντικρουόμενες καταθέσεις, τα μη εξετασμένα αποδεικτικά στοιχεία, όλα θεωρήθηκαν ασήμαντα. Και αυτή η απάθεια άφησε ένα τεράστιο κενό, κρατώντας την υπόθεση της Μέγαν Γουίτφιλντ θαμμένη στη σιωπή για χρόνια, μέχρι που μια νέα γενιά ερευνητών αποφάσισε να μην την αφήσει να ξεχαστεί ξανά. 20 χρόνια μετά από εκείνη τη νύχτα του Μαρτίου του 2002, η εξαφάνιση της Μέγαν Γουίτφιλντ είχε γίνει μια παλιά ουλή στη συλλογική μνήμη του Ρόκιφορντ. Παραβλεφθέντα στοιχεία, ανεπιβεβαίωτες φήμες και η αδιαφορία των αρχών είχαν θάψει την υπόθεση στο σκοτάδι. Αλλά το 2022, το Illinois αναδιάρθρωσε το σύστημα ερευνών του, δημιουργώντας τη Μονάδα Ανεξιχνίας των Υποθέσεων, μια ειδική ομάδα με αποστολή την επανεξέταση μακροχρόνιων, αδρανών υποθέσεων. Αυτή ήταν η απάντηση στην αυξανόμενη πίεση του κοινού από τις οικογένειες των θυμάτων που ένιωθαν ξεχασμένες. Μεταξύ των δεκάδων υποθέσεων που επιλέχθηκαν για επανεξέταση, το όνομα της Μέγαν Γουίτφιλντ αναδείχθηκε απροσδόκητα ως πιλωτική υπόθεση. Επιλέχθηκε όχι μόνο λόγω του χρόνου που είχε παρέλθει, αλλά και επειδή πολλά αποδεικτικά στοιχεία, αν και δεν είχαν αναλυθεί ποτέ με σύγχρονη τεχνολογία, είχαν διατηρηθεί. Ο Έραν Μαράλας, ένας 36χρονος ερευνητής που είχε πρόσφατα τοποθετηθεί στη Μονάδα Ανεξιχνίας των Υποθέσεων, ανέλαβε το ξεθοριασμένο φάκελο. Γνωστή στον τομέα για την επιμονή της και την προσοχή της σε παραβλεφθέντα στοιχεία, η Έραν παρατήρησε αμέσως τη συγκλονιστική αταξία των φακέλων, τις αντικρουόμενες χρονολογίες, τους απορριφθέντες μάρτυρες, τα κατάλληλα σφραγισμένα αποδεικτικά στοιχεία. Ήταν σαν να κοιτούσε μια σκόπιμα θολή φωτογραφία. Ένα πρωί του Σεπτεμβρίου του 2022, στο πρόσφατα ανακαινισμένο γραφείο της Μονάδας Ανεξιχνίας των Υποθέσεων, η Έραν άπλωσε τον φάκελο της Μέγαν πάνω σε ένα τραπέζι.
ξεθοριασμένες ασπρόμαυρες φωτογραφίες της σκηνής, ένας χάρτης με σημειώσεις, βιαστικά χειρόγραφες καταθέσεις, όλα ανακατεμένα σαν κομμάτια παζλ που δεν έχουν συναρμολογηθεί σωστά. Σημείωσε κάθε λεπτομέρεια με κόκκινο χρώμα. Το σπασμένο κολιέ, το σχισμένο ύφασμα, η κατάθεση του οδηγού του φορτηγού, ο μάρτυρας από το Forest Hills. Γιατί κανείς δεν συνέδεσε αυτά τα στοιχεία, αναρωτήθηκε. Στο ημερολόγιο εργασίας της, έγραψε την πρώτη της σημείωση. Υπήρχαν πάρα πολλές ασυνέπειες για να θεωρηθεί η υπόθεση ως εθελοντική εξαφάνιση. Μέσα στην πρώτη εβδομάδα, η Άρον επισκέφθηκε το αρχείο αποδεικτικών στοιχείων της αστυνομίας του Ρόκφορντ. Εκεί βρήκε τη σκονισμένη πλαστική σακούλα που περιείχε το ύφασμα και το κολιέ. Η ετικέτα με ημερομηνία 2002 ήταν ξεθοριασμένη και δεν υπήρχαν ενδείξεις προηγούμενης εξέτασης. Φορώντας γάντια, η Άρον εξέτασε κάθε αντικείμενο προσεκτικά. Το κολιέ είχε ένα απότομο σπάσιμο, υποδηλώνοντας ότι είχε σκιστεί βία και δεν είχε φθαρεί από το χρόνο. Το σημείωσε, με την καρδιά της να χτυπάει δυνατά. Αυτό θα μπορούσε να είναι το κλειδί. Στη συνέχεια, η Άρον εντόπισε παλιούς μάρτυρες. Πολλοί είχαν φύγει από το Ρόκφαρντ. Μερικοί είχαν πεθάνει, αλλά μερικοί είχαν μείνει. Βρήκε το ψαρά που ισχυριζόταν ότι είχε δει τα φώτα ενός αυτοκινήτου να βυθίζονται στη λίμνη το 2002. Τώρα, στα 70 του, η μνήμη του δεν ήταν πια τόσο καλή, αλλά όταν του έδειξαν έναν χάρτη, τα μάτια του άναψαν. Ναι, θυμάμαι εκείνο το σημείο, τη δυτική όχθη της λίμνης Σούμπαγκοου κοντά στη στροφή, είδα τα φώτα να εξαφανίζονται εκεί. Η Έραν κατέγραψε τη λεπτομέρεια, αρνούμενη να την απορρίψει όπως είχαν κάνει 20 χρόνια νωρίτερα. Στις συναντήσεις της Μονάδας Ανεξιχνίας των Υποθέσεων, παρουσίασε την υπόθεση της Μέγαν ως απόδειξη της ανάγκης για σύγχρονη τεχνολογία. Πρότεινε να εξεταστούν όλα τα στοιχεία με τις τελευταίες τεχνικές DNA που δεν ήταν διαθέσιμες στην αστυνομία του Ρόκφαρντ. Το 2002, ο συναδελφός της, ένας νεαρός εγκληματολόγος τεχνικός ονόματι Τζέισαν, κούνησε το κεφάλι και είπε: «Αν υπάρχει ξένο DNA σε αυτό το κολιέ, θα μπορούσαμε να το εντοπίσουμε μέσω γενεαλογικών βάσεων δεδομένων». Η Έραν επανεξέτασε επίσης παλιές καταθέσεις. Ανακάλυψε ότι η αναφορά του οδηγού φορτηγού που είδε το καβαλίρ να τρέχει με ταχύτητα προς τη λίμνη δεν είχε ποτέ διασταυρωθεί με τα αρχεία των διοδίων. Είχε απορριφθεί επειδή ήταν κουρασμένος. Αποφάσισε να βρει τα αρχεία των διοδίων του 2002. Η επανέναρξη της υπόθεσης της Μέγαν έμοιαζε για την Έρα με την ανασκαφή ενός νεκροταφείου αρχείων, όπου κάθε σελίδα ήταν ένας τάφος που έκρυβε την αλήθεια. Αλλά της άναψε και μια φλόγα. Αν το ξεχασμένο μπορούσε να φωτιστεί, η δικαιοσύνη θα μπορούσε να αποκατασταθεί. Καθώς πλησίαζε ο χειμώνας του 2022, η Έραν υπέβαλε μια επίσημη αναφορά στους ανωτέρους της, τονίζοντας ότι η υπόθεση της Μέγαν Γίτφιλντ άξιζε την πρώτη προτεραιότητα. Σε αυτήν έγραψε: «Αυτή δεν είναι απλώς μια ανεξιχνίαστη υπόθεση. Είναι μια πικρή υπενθύμηση ότι η αμέλεια μπορεί να σκοτώσει τη δικαιοσύνη, αλλά έχουμε την ευκαιρία να το διορθώσουμε». Για πρώτη φορά σε 2 δεκαετίες, το όνομα της Μέγαν Γουίτφιλντ επανεμφανίστηκε στον κατάλογο των ενεργών ερευνών. Η οικογένειά της, συνηθισμένη στη σιωπή, έμεινε έκπληκτη όταν έμαθε ότι η υπόθεση θα ξανανοίξει. Η Λίντα έσπασε σε δάκρυα, ενώ ο Ντάνιελ κράτησε το χέρι της μητέρας του και ψιθύρισε: «Επιτέλους, τι θυμούνται». Για την Άρον, αυτό ήταν μόνο η αρχή. Αυτό που βρήκε στο παλιό αρχείο έδειχνε ότι η αλήθεια δεν είχε εξαφανιστεί ποτέ. Ήταν απλώς θαμμένη κάτω από στρώματα σκόνης και απάθειας. Η αποστολή της ήταν να καθαρίσει αυτή τη σκόνη κομμάτι-κομμάτι μέχρι να αποκαλυφθεί η πλήρης εικόνα. Οι πυκνές σημειώσεις με κόκκινο μελάνι της Έραν Μαράλα στο αρχείο οδήγησαν στο πιο κρίσιμο βήμα, την ανάσυρση των παλιών αποδεικτικών στοιχείων από τη σκόνη του χρόνου. Τον Ιανουάριο του 2023, έλαβε έγκριση για τη μεταφορά των αποδεικτικών στοιχείων της Μέγαν Γίτφιλντ από το θησαυροφυλάκιο της αστυνομίας του Ρόκφαρντ στο εργαστήριο των ανεξιχνίαστων υποθέσεων στο Σπρίνφιλντ. Για πρώτη φορά σε πάνω από 20 χρόνια, αυτές οι ξεθοριασμένες πλαστικές σακούλες άνοιξαν κάτω από το έντονο λευκό φως ενός σύγχρονου εργαστηρίου. Σε ένα μεταλλικό τραπέζι, ο τεχνικός Τζέισον έβαλε προσεκτικά κάθε αντικείμενο. Το σκισμένο ύφασμα που βρέθηκε κοντά στον ξύλινο φράχτη στην Alpine Road, το σπασμένο κολιέ που φορούσε καθημερινά η Μέγαν και μια τούφα μαλλιών που είχε πιαστεί στη σχισμή του καθίσματος του συνοδηγού του Τσέβι Καβαλέρεϊ κατά την αρχική επιθεώρηση του 2002. Τότε, θεωρήθηκαν ασήμαντα. Σήμερα, θα μπορούσαν να είναι το κλειδί. Η Έραν παρακολουθούσε από πίσω από το γυαλί, με την αναπνοή της να επιταχύνεται καθώς ο Τζέισαν σήκωνε το σκισμένο ύφασμα με μια λαβίδα από ανοξίδωτο ατσάλι. Είχε κυτρινήσει, αλλά κάτω από το υπεριώδες φως, εμφανίστηκαν αχνές κοιλίδες, πιθανώς ξεραμένο αίμα. Το κολιέ διατηρούσε το απότομο σπάσιμο του, με το κούμπομα σκισμένο σαν να είχε τραβηχτεί με δύναμη. Τα μαλλιά, εύθραυστα και εύθραυστα, είχαν ακόμα αρκετό υλικό από τη ρίζα για την εξαγωγή DNA, εξήγησε ο Τζέισαν.
Το 2002, η τεχνολογία επέτρεπε μόνο τη σύγκριση με υπάρχουσες βάσεις δεδομένων εγκληματιών. Αν δεν υπήρχε ταύτιση, δεν είχε νόημα. Τώρα όμως μπορούμε να αλληλουχίσουμε τα πάντα και να εντοπίσουμε συγγενείς σε γενεαλογικές βάσεις δεδομένων. Η Άρον κούνησε το κεφάλι, με την καρδιά της να χτυπάει δυνατά. Αυτό ακριβώς είχε παραλείψει η αστυνομία του Ρόκφορντ πριν από 20 χρόνια. Για εβδομάδες, το εργαστήριο εργάστηκε ασταμάτητα. Κάθε στοιχείο επεξεργάστηκε σύμφωνα με τα σύγχρονα πρότυπα. Το σχισμένο ύφασμα κόπηκε σε μικρά κομμάτια για εξαγωγή. Το κολλιέ σαρώθηκε για επιθυλιακά κύτταρα και τα μαλλιά αναλύθηκαν για πυρηνικό DNA. Όταν τα πρώτα αποτελέσματα εμφανίστηκαν στην οθόνη, η Έραν ένιωσε σαν κάποιος να της είχε σφίξει σφιχτά το στήθος. Το σχισμένο ύφασμα αποκάλυψε γυναικείο DNA, που τέριαζε απόλυτα με τα προφίλ της Μέγαν που ήταν αποθηκευμένα στο σύστημα από το 2002. Αυτό επιβεβαίωσε ότι το ύφασμα ήταν πράγματι δικό της, πιθανώς σχισμένα από τα ρούχα της κατά τη διάρκεια μιας πάλης. Αλλά το πιο συγκλονιστικό αποτέλεσμα προήλθε από το κολλιέ. Μαζί με το DNA της Μέγαν υπήρχε ένα άγνωστο δείγμα ανδρικού DNA, που δεν τέριαζε με κανένα ποινικό μητρό στη βάση δεδομένων της πολιτείας. Η Άρον κάθισε ακίνητη μπροστά στην οθόνη, με τα μάτια της καρφωμένα στις ατελείωτες σειρές κώδικα. Για 2 δεκαετίες, οι άνθρωποι είχαν υποθέσει ότι η Μέγαν μπορεί να είχε φύγει οικειοθελώς, αλλά αυτό το DNA ήταν αδιαμφισβήτητη απόδειξη ότι ένας άνδρας είχε έρθει σε στενή, πιθανώς βίαιη επαφή μαζί της τη νύχτα που εξαφανίστηκε. Όταν ο Τζέισον έβαλε την τρίχα στο τραπέζι και επιβεβαίωσε ότι το ίδιο ανδρικό DNA βρίσκεται και σε αυτήν, η Άρον κατάλαβε ότι η θεωρία της οικειοθελούς εξαφάνισης είχε επίσημα καταρρεύσει. Έγραψε στην αναφορά της: «Η υπόθεση της Μέγαν Γουίτφιλντ δεν είναι πλέον υπόθεση αγνοουμένου προσώπου. Πρόκειται για επίθεση που οδήγησε σε φόνο». Η είδηση διαδόθηκε γρήγορα στη μονάδα ανεξιχνίας των υποθέσεων. Στη συνάντηση της Δευτέρας το πρωί, η Άρον παρουσίασε στην ομάδα: «Έχουμε το DNA της Μέγαν στο ύφασμα και το DNA ενός άγνωστου άνδρα τόσο στο κολλιέ όσο και στη τρίχα. Αυτό δεν είναι σύμπτωση. Είναι άμεση απόδειξη ότι η Μέγαν δέχτηκε επίθεση τη νύχτα που εξαφανίστηκε». Η αίθουσα έπεσε σε σιωπή και πολλά μάτια πρόδωσαν ένα ρίγος. Ένας υπολοχαγός αναφώνησε: 20 χρόνια. Και η απάντηση βρισκόταν στο ντουλάπι με τα αποδεικτικά στοιχεία. Αλλά η Έραν δεν επέτρεψε στον εαυτό της να παραμείνει σε κατάσταση σοκ. Ήξερε ότι η πραγματική δουλειά μόλις είχε αρχίσει. Το άγνωστο Ντεν δεν είχε όνομα, δεν είχε πρόσωπο. Ήταν μια σκιά, αλλά μια πραγματική σκιά. Για να τερματίσουν 20 χρόνια σιωπής, έπρεπε να μετατρέψουν αυτή τη σκιά σε πρόσωπο. Εκείνη την εβδομάδα, η Έραν επικοινώνησε με μια εταιρεία γενεαλογίας με έδρα τη Βιρτζίνια, γνωστή για την επίλυση ανεξιχνίας των υποθέσεων μέσω της δημιουργίας γενεαλογικών δέντρων από DNA. Έστειλε όλα τα δεδομένα της αλληλουχίας. Η εταιρεία απάντησε: «Θα ξεκινήσουμε αμέσως. Αν είμαστε τυχεροί, θα μπορούσαμε να εντοπίσουμε μακρινούς συγγενείς αυτού του άνδρα σε λίγες εβδομάδες». Εκείνο το βράδυ, μόνη στο μικρό της γραφείο, η Έραν κοίταξε μια παλιά φωτογραφία της Μέγαν, το νεανικό της πρόσωπο, το απαλό της χαμόγελο, και ψιθύρισε: «Δεν θα σε αφήσουμε να ξεχαστείς πια». Κάτω από το αμυδρό κίτρινο φως, ένιωθε σαν να την παρακολουθούσαν αόρατα μάτια, περιμένοντας να αποδοθεί δικαιοσύνη. Τα δεδομένα DNA που έστειλε η Έραν Μαράλας παραλήφθηκαν εκείνη την εβδομάδα σε ένα γενεαλογικό εργαστήριο DNA στη Βιρτζίνια, γνωστό για τη συμβολή του στην επίλυση ανεξιχνίας των υποθέσεων σε όλες τις Ηνωμένες Πολιτείες. Οι ειδικοί εκεί άρχισαν να κατασκευάζουν ένα γενεαλογικό δέντρο από το άγνωστο ανδρικό DNA που βρέθηκε στο κολλιέ και τα μαλλιά της Μέγαν Γουίτφιλντ. Σε αντίθεση με την παραδοσιακή αντιστοίχηση βάσεων δεδομένων εγκληματιών, το γενεαλογικό DNA επέτρεψε τον εντοπισμό μακρινών συγγενών, τρίτων, τέταρτων, ακόμη και πέμπτων ξαδέλφων. Ο Έραν συμμετείχε συχνά σε διαδικτυακές συναντήσεις με τους ειδικούς, ακολουθώντας κάθε τους βήμα. Στην οθόνη, οι γενετικοί χάρτες απλώνονταν σαν περίπλοκα λαβύρινθη με κλάδους συγγενών που προέρχονταν από έναν κοινό πρόγονο πριν από αιώνες. Αυτό το δείγμα συνδέεται με μια μεγάλη οικογένεια του Μεσοδυτικού, έδειξε ένας ειδικός στο διάγραμμα. Μιλάμε για εκατοντάδες χιλιάδες δημόσια αρχεία από άτομα που έχουν κάνει εμπορικές εξετάσεις όπως Ancestry ή 23andMe. Η δουλειά μας είναι να τα συνθέσουμε. Η Έραν άκουγε προσεκτικά, κρατώντας σημειώσεις. Κατάλαβε ότι η διαδικασία απαιτούσε χρόνο, υπομονή και σχολαστική ανάλυση. Με κάθε συνεδρία, ο κατάλογος των πιθανών υπόπτων μειωνόταν. Αρχικά, ήταν χιλιάδες ονόματα που εκτείνονταν από το Ιλινόις έως το Ουισκόνσιν και την Ιντιάνα. Αφού αποκλείστηκαν εκείνοι που δεν ήταν στο Ρόκφαρτ το 2002, μειώθηκαν σε μερικές εκατοντάδες. Κάθε όνομα διασταυρώθηκε με αρχεία διαμονής, έγγραφα απασχόλησης και αρχεία ταξιδιών. Πολλές νύχτες, η Έραν έμενε μέχρι αργά στο γραφείο της, με τα μάτια κολλημένα σε πυκνά φύλλα Excel, αναζητώντας ένα μικρό στοιχείο για να αποκλείσει να κρατήσει ένα όνομα.
Κάθε κλάδος που απορρίπτονταν ήταν σαν να καθαρίζει την εικόνα για να αποκαλύψει πιο καθαρά το κέντρο της. Μέχρι τον Απρίλιο του 2023, μετά από 3 μήνες επιμονής, η ομάδα ανέφερε μια σημαντική ανακάλυψη. Το γενεαλογικό δέντρο είχε περιοριστεί σε ένα μόνο κλάδο με 3 άνδρες που ήταν πολύ πιθανό να είναι η πηγή του DNA. Και οι 3 είχαν ζήσει ή ζούσαν στο Ρόκφαρντ γύρω στο 2002. Η καρδιά της Έραν χτυπούσε δυνατά όταν άκουσε τα ονόματα. Ο Γκέρι Τόμψαν, γεννημένος το 1975, πρώην οδηγός φορτηγού, ο Μαρκ Έλλης, γεννημένος το 1972, μηχανικός, και ο Ρόναλντ Πίρς, γεννημένος το 1968. Ένα συντηρητή σχολείου, όλοι είχαν ένα κοινό χαρακτηριστικό. Ήταν καταγεγραμμένοι κάτοικοι του Ρόκφαρντ την εποχή της εξαφάνισης της Μέγκαν. Η Έραν άρχισε αμέσως να ελέγχει το ιστορικό τους. Ο Γκέρι Τόμψαν ξεχώριζε, όχι μόνο επειδή ζούσε λίγα τετράγωνα μακριά από το διαμέρισμα της Μέγκαν, αλλά και επειδή είχε συμμετάσχει εθελοντικά στις προσπάθειες αναζήτησης της κοινότητας το 2002. Ένα παλιό άρθρο εφημερίδας έδειχνε τον Γκάρι να στέκεται δίπλα σε ένα όμορφο πανό της Μέγκαν, με το πρόσωπο του γεμάτο εμφανή συμπάθεια. Ο Μαρκ Έλλης είχε μια δουλειά που απαιτούσε συχνά ταξίδια, και συχνά απουσίαζε από το Ρόκφορντ, αλλά οι αποδείξεις βενζίνης τον τοποθετούσαν στην πόλη την εβδομάδα που εξαφανίστηκε η Μέγκαν. Ο Ρόναλντ Π.Σ. ήταν λιγότερο εμφανής, με καθαρό μητρό, αλλά ο χώρος εργασίας του βρισκόταν μόλις μερικές εκατοντάδες μέτρα από τη συνήθη διαδρομή της Μέγκαν. Η Άρον Ήξε χρειαζόταν περισσότερα από γενεαλογικά δεδομένα. Χρειαζόταν απτά στοιχεία που να συνδέουν έναν από αυτούς τους άνδρες με τα φυσικά στοιχεία. Σε μια συνάντηση της Μονάδας Ανεξιχνίας των Υποθέσεων, παρουσίασε στην ομάδα: το έχουμε περιορίσει σε 3 άτομα. Ο καθένας από αυτούς βρισκόταν στο Ρόκφαρντ εκείνη την εποχή. Ένας από αυτούς άφησε DNA στο κολιέ και στα μαλλιά της Μέγκαν. Η αίθουσα έμεινε σιωπηλή για λίγα δευτερόλεπτα, πριν ο ανώτερος της κουνήσει το κεφάλι. Ξεκινήστε να τους παρακολουθείτε. Πάρτε νέα δείγματα DNA. Συγκρίνετε τα άμεσα. Μετά τη συνάντηση, η Άρον οδήγησε μόνη της στην παλιά γειτονιά της Μέγκαν. Ο απογευματινός ήλιος λούζε με χρυσό φως στα παλιά σπίτια. Οι δρόμοι ήταν βαρυφορτωμένοι με οδυνηρές αναμνήσεις. Σταμάτησε κοντά στο παλιό σπίτι του Γκάρι Τόμψον, που ήταν ακόμα κατοικημένο. Μια ρίγη τη διαπέρασε καθώς φανταζόταν τη σκηνή. Το 2002, αυτός ο άντρας μπορεί να συνάντησε τη Μέγα στο σκοτάδι και να τράβηξε το κολιέ της μέχρι να σπάσει. Αλλά η Άρον υπενθύμησε στον εαυτό της να μην βιαστεί να βγάλει συμπεράσματα. Η αλήθεια μπορούσε να αποδειχθεί μόνο με αποδείξεις, όχι με συναισθήματα. Εκείνο το βράδυ, στο ήσυχο γραφείο της, η Άρον άνοιξε ξανά τον φάκελο της Μέγκαν. Κοίταξε τη φωτογραφία του σπασμένου κολιέ. Δίπλα της, μια εργαστηριακή έκθεση ανέφερε σαφώς μια αναγνωρισμένο ανδρικό DNA. Το υπογράμμισε με κόκκινο και έγραψε: θα έχουμε ένα όνομα. Για πρώτη φορά σε 20 χρόνια, η αόρατη σκιά έπαιρνε μορφή. Από εκατοντάδες χιλιάδες ονόματα, τώρα απέμεναν μόνο 3 πρόσωπα. Και η Άρον ήξερε ότι μόνο ένα νέο δείγμα DNA, ένα πεταμένο ποτήρι καφέ, ένα ποτσίγαρο στο πεζοδρόμιο θα έβγαζε την αλήθεια από το σκοτάδι. Για να προχωρήσει η υπόθεση, η Άρον Μοράλες αποφάσισε να ανακατασκευάσει το τελευταίο ταξίδι της Μέγαν Γουίτφιλντ τη νύχτα της 15ης ημέρα του Μαρτίου 2002. Ήξερε ότι για 2 δεκαετίες, οι διάσπαρτες καταθέσεις και η ατιμέλητη έρευνα είχαν αφήσει τη διαδρομή της Μέγαν προς το σπίτι της τυλιγμένη σε αμφιβολίες. Τώρα, με τη σύγχρονη τεχνολογία και τα νέα στοιχεία DNA, ο Άρον πίστευε ότι η αναδρομή σε κάθε τμήμα του δρόμου θα μπορούσε να αποκαλύψει παραβλεφθέντα στοιχεία. Ξεκίνησε από το μικρό εστιατόριο στην οδό Riverside, όπου η Μέγαν δούλευε το βραδινό της βάρδια. Περισσότεροι από τους πρώην συναδέλφους της είχαν φύγει, αλλά μερικοί που ήταν ακόμα στο Ρόκφορντ θυμόντουσαν αόριστα εκείνη τη νύχτα. Η Έραν συνέθεσε το χρονοδιάγραμμα μεταξύ 8 και 45 και 9 και 30 μετά μεσημβρίαν. Η Μέγαν έφυγε από τη βάρδια της, τύλιξε το πράσινο μάλινο κασκόλ της γύρω από το λαιμό της, περπάτησε μέχρι το πάρκινγκ και έφυγε με το ασημένιο τσέβι καβαλέρι της. Από εκεί, είχε 2 πιθανές διαδρομές. Κατευθείαν κάτω από τη Riverside προς το διαμέρισμά της στο βόρειο τμήμα της πόλης ή μια στροφή στην Alpine Road, περνώντας από το βενζινάδικο Forest Hills και μια παράκαμψη προς τη δυτική πλευρά της πόλης. Η Έραν άπλωσε έναν μεγάλο χάρτη στο γραφείο της, σημειώνοντας κάθε σημείο με κόκκινες καρφίτσες. Επανέλαβε την παλιά κατάθεση του οδηγού του φορτηγού, ο οποίος επέμενε ότι είδε τα φώτα ενός αυτοκινήτου να τρέχουν προς το Lake Kubago γύρω στις 10 μετά μεσημβρίαν εκείνο το βράδυ. Το 2002, η αστυνομία το απέρριψε, υποθέτοντας ότι ήταν κουρασμένος και έκανε λάθος. Αλλά όταν η Έραν το συνάντησε το 2022, παρέμεινε σταθερός. Θυμάμαι καθαρά τα φώτα να εξαφανίζονται στη δυτική στροφή της λίμνης. Ένας παφλασμός και μετά σιωπή. Η ιστορία του ενοχλούσε την Έραν. Διερεύνησε τα στοιχεία από τα διόδια.
Αυτά επιβεβαίωσαν ότι το φορτηγό του οδηγού πέρασε από το δρόμο της λίμνης περίπου την ώρα που ισχυριζόταν, πράγμα που σήμαινε ότι η κατάθεσή του ήταν αξιόπιστη. Η Έραν αποφάσισε να μην αφήσει αυτό το στοιχείο να αγνοηθεί ξανά. Αυτή και μια ομάδα τεχνικών της σήμανσης και εθελοντών διτών σχεδίασαν μια πλήρη σάρωση με σόναρ της λίμνης Σούμπαγκοου, εστιάζοντας στη δυτική περιοχή. Ο μάρτυρας την είχε υποδείξει το πρώτο πρωί στη λίμνη. Ο ουρανός ήταν συννεφιασμένος, τα νερά κρύα και ο άνεμος τσουχτερός. Μια μικρή βάρκα εξοπλισμένη με σύγχρονο σόναρ έσχιζε τα κύματα, αφήνοντας ένα λευκό ίχνος αφρού. Η οθόνη έδειχνε σκιώδεις μορφές κάτω από τη λίμνη, βράχους, βυθισμένα κούτσουρα και περίεργα φωτεινά σημεία. Ο Τζέισον, ο τεχνικός που συνόδευε τον Άρον, έδειξε την οθόνη. Αυτό μπορεί να είναι ένα αυτοκίνητο. Ορθογώνιο σχήμα, 4 αντανακλαστικά σημεία που ταιριάζουν με τροχούς. Η Άρον κράτησε την αναπνοή της, με τα μάτια καρφωμένα στην οθόνη. Τα δεδομένα του σόναρ έδειχναν ένα αντικείμενο σχεδόν 20 πόδια κάτω από την επιφάνεια, ακριβώς στη στροφή που είχε αναφέρει ο μάρτυρας. Διέταξε να σταματήσει η βάρκα και να ρίξουν μια σημαδούρα για να σημαδέψουν το σημείο. Οι δίτες ετοίμασαν τον εξοπλισμό τους, αλλά το θολό νερό περιόριζε την ορατότητα. Ένας δίτης βούτυξε και αναδύθηκε λίγα λεπτά αργότερα, αναπνέοντας βαριά. Υπάρχει ένα μεγάλο μεταλλικό αντικείμενο. Άγγιξα έναν τροχό. Μοιάζει με αναποδογυρισμένο αυτοκίνητο, αλλά η λάσπη είναι πολύ παχιά για να είμαι σίγουρος. Η καρδιά της Έραν σφίχτηκε. Μετά από 20 χρόνια, μήπως είχαν μόλις βρει το ασημένιο Τσέβι Καβαλέρι της Μέγκαν, εκείνο το βράδυ, επέστρεψε στο γραφείο της και ξανά άνοιξε παλιά δελτία ειδήσεων. Μια ερώτηση αντιχούσε στο μυαλό της. Αν το αυτοκίνητο βρισκόταν στον πυθμένα της λίμνης όλα αυτά τα χρόνια, γιατί δεν το είχαν βρει οι έρευνες του 2002, ο Τζέισον εξήγησε ότι τα παλαιότερα σόναρ ήταν λιγότερο ακριβή και η μετακινούμενη λάσπη του πυθμένα της λίμνης μπορούσε εύκολα να κρύψει αντικείμενα. Η απάντηση εξόργησε και ενθάρρυνε την Άρον. Έγραψε στην αναφορά της, ανακαλύφθηκε αντικείμενο που υποψιάζεται ότι είναι αυτοκίνητο στο βυθό της λίμνης Σούμπαγκοου. Η θέση ταιριάζει με την κατάθεση μάρτυρα του 2002. Αυτό μπορεί να είναι βασικό στοιχείο. Τις επόμενες μέρες, η ομάδα πραγματοποίησε πολλαπλές αρρώσεις για να δημιουργήσει έναν τρισδιάστατο χάρτη του βυθού της λίμνης. Η εικόνα έγινε πιο ευκρινής. Ήταν αναμφισβήτητα ένα τετράθυρο αυτοκίνητο που ταιριάζει με το μέγεθος ενός Καβαλέρι του 2000. Η Έραν κοίταξε την εικόνα, σφίγγοντας τα χέρια της, ενώ ένα κρύο ρίγος τη διαπέρασε. Για χρόνια, οι άνθρωποι αμφέβαλαν ότι η Μέγκαν έφυγε οικειοθελώς. Αλλά αν το αυτοκίνητό της βρισκόταν στον πυθμένα της λίμνης, αυτό αποδείκνυε ότι δεν έφυγε ποτέ από το Ροκφάρντ εκείνο το βράδυ. Το επόμενο βήμα ήταν να ανασυρθεί το αυτοκίνητο και να αναζητηθούν τυχόν εναπομείναντα ίχνη. Στεκόμενος δίπλα στη λίμνη εκείνο το βράδυ, κοιτάζοντας τα ήρεμα νερά να αντανακλούν το ηλιοβασίλεμα, ο Έραν Μαράλας ήξερε ότι η υπόθεση της Μέγκαν Γίτφιλντ είχε μπει σε ένα νέο κεφάλαιο. Οι σκιές έπαιρναν μορφή και η αλήθεια, θαμμένη για 2 δεκαετίες, ήταν έτοιμη να βγει από τα κρύα βάθη. Το πρωί της 12ης ημέρα του Μαΐου 2023, με τη λίμνη Ούμπαγκο ακόμα τυλιγμένη στην ομίχλη, μια ομάδα διασωστών, αστυνομικοί, εγκληματολόγοι και η μονάδα ανεξιχνίας των υποθέσεων συγκεντρώθηκαν στην όχθη. Η σημαδούρα που σηματοδοτούσε τη θέση του αντικειμένου, τοποθετημένη την προηγούμενη εβδομάδα, επιπλέει στην επιφάνεια, υποδεικνύοντας το σημείο που το σόναρ είχε εντοπίσει ένα αυτοκίνητο. Η Έραν Μαράλα στεκόταν σιωπηλή κοιτάζοντας την ήρεμη λίμνη, με τα χέρια της φυγμένα στις τσέπες του παλτού της. Ήξερε ότι αυτή η στιγμή μπορούσε να αλλάξει τα πάντα, από μια ξεχασμένη ανεξιχνίαστη υπόθεση σε μια ανανεωμένη έρευνα για φόνο με συγκεκριμένα στοιχεία. Ο κινητήρας του γερανού βρυχόταν, κατεβάζοντας χοντρές αλυσίδες στο νερό, ενώ δίτες με γυαλιά ασφαλείας τη στερέωναν στο σασί του οχήματος. Το θολό νερό ήταν γεμάτο λάσπη, ο αέρας βαρύς από την προσμονή. Μετά από σχεδόν 1 ώρα, η φωνή ενός δίτη αντίχησε, οι αλυσίδες στερεώθηκαν στο σασί. Τα τεράστια γρανάζια γύριζαν αργά, τραβώντας μια σκοτεινή μάζα από τα βάθη, καθώς το μπροστινό μέρος του αυτοκινήτου αναδύθηκε. Η παχιά λάσπη γλίστρισε, αποκαλύπτοντας σκουριασμένο χάλιβα. Ήταν ένα τετράθυρο σεντάν αναποδογυρισμένο, με το ασημένιο χρώμα του διαβρωμένο από το χρόνο και το νερό. Όλοι έμειναν σιωπηλοί, μόνο ο κινητήρας του γερανού και το στάξιμο του νερού ήταν ακουστά. Η Άρον προχώρησε μπροστά, με την καρδιά της να χτυπάει δυνατά. Όταν το αυτοκίνητο τραβήχτηκε πλήρως στη ξηρά, όλα τα μάτια στράφηκαν στην πίσω πινακίδα, που ήταν ακόμα στη θέση της. Παρά τη σκουριά, οι αριθμοί ήταν καθαροί κάτω από τη λάσπη. Η L4XJ291. Η Έραν το αναγνώρισε αμέσως. Πινακίδα ήταν καταχωρημένη στο Τσέβι Καβαλίρ της Μέγκαν Γίτφιλντ το 2002. Δεν υπήρχε καμία αμφιβολία. Αυτό ήταν το αυτοκίνητο που εξαφανίστηκε με τη Μέγκαν εκείνη τη μοιραία νύχτα. Μια βαριά συνειδητοποίηση κατέκλυσε την ακτή.
Για 20 χρόνια, τα στοιχεία βρισκόταν κάτω από το νερό, κρυμμένα σε κοινή θέα. Η ομάδα των εγκληματολόγων σφράγισε αμέσως τον τόπο του εγκλήματος. Άνοιξαν προσεκτικά τις πόρτες του αυτοκινήτου. Τα σπασμένα παράθυρα και το σάπι εσωτερικό ήταν καλυμμένα με φύκια. Μια μυρωδιά μούχλας έκανε όλους να ανατριχιάσουν. Δεν υπήρχαν πτώματα ή οστά μέσα, μόνο θραύσματα του χρόνου. Αλλά ανάμεσα στα σάπια συντρίμμια, μια ανακάλυψη άφησε όλους άναυδους. Στο πάτωμα του πίσω καθίσματος βρισκόταν ένα ξεθοριασμένο ροζ πλαστικό βραχιόλι, ακόμα άθικτο. Ο Ντάνιελ, ο αδελφός της Μέγκαν, που βρισκόταν στον τόπο του εγκλήματος, το αναγνώρισε αμέσως και τα μάτια του γέμισαν δάκρυα. Αυτό είναι το βραχιόλι που αγόρασε η Μέγκαν για την κόρη της. Τεχνικοί το έβαλαν προσεκτικά σε σακούλα ως από στο μισοσαπισμένο ντουλαπάκι, βρήκαν βρεγμένα χαρτιά, αποδείξεις, την άδεια κυκλοφορίας του αυτοκινήτου και μέρος της άδειας οδήγησης της Μέγκαν. Το όνομά της ήταν ακόμα ευανάγνωστο. Ο Άρον είδε το όνομα της Μέγκαν Γουίτφιλντ να αναδύεται από το βρεγμένο χαρτί και ένιωσε το λαιμό του να σφίγγεται. Αυτά τα μικρά αντικείμενα ήταν τα στοιχεία που επιβεβαίωναν την παρουσία της Μέγκαν στο αυτοκίνητο που βρισκόταν στη λίμνη. Δεν μπορούσε πλέον να θεωρηθεί εθελοντική εξαφάνιση. Ήταν μια κρυμμένη σκηνή εγκλήματος. Μέχρι το μεσημέρι, καθώς το αυτοκίνητο φορτωνόταν σε ένα φορτηγό για το εγκληματολογικό εργαστήριο, η είδηση είχε διαδοθεί σε όλο το Ρόκιφορντ. Τα τοπικά μέσα ενημέρωσης έφτασαν, οι κάμερες εστίασαν στον Άρον και την ομάδα ανεξιχνίας των υποθέσεων. Ένας δημοσιογράφος φώναξε. «Είναι αυτό το αυτοκίνητο της Μέγκαν Γουίτφιλντ», ο Άρον απάντησε ήρεμα. «Έχουμε επιβεβαιώσει την πινακίδα κυκλοφορίας. Αυτό είναι ένα κρίσιμο αποδεικτικό στοιχείο που επαναφέρει την υπόθεση». Τα λόγια της έκαναν πρωτοσέλιδο την επόμενη μέρα, αναζωπυρώνοντας μια ανάμνηση που θεωρούνταν σβησμένη. Εκείνο το βράδυ, στο γραφείο της, ο Άρον άνοιξε ξανά το φάκελο. Στο σκισμένο εξώφυλλο έγραψε «Κατάσταση ενεργής έρευνας». Για πρώτη φορά σε πάνω από 2 δεκαετίες, η υπόθεση της Μέγκαν Γουίτφιλντ αναβίωσε πλήρως. Κοίταξε το πλαστικό βραχιόλι μέσα στη σακούλα με τα αποδεικτικά στοιχεία, θυμούμενη το χαμόγελο της Μέγκαν σε μια οικογενειακή φωτογραφία. Και η Άρον ήξερε από αυτή τη στιγμή ότι η δικαιοσύνη είχε βγει από τη σκιά, ξεκινώντας το ταξίδι της για να αποκαλύψει την αλήθεια που ήταν θαμμένη για 20 χρόνια. Όταν το ασημένιο τσέβι καβαλέρεϊ της Μέγκαν ανακτήθηκε και σφραγίστηκε στο θησαυροφυλάκιο αποδεικτικών στοιχείων, η ομάδα των εγκληματολόγων άρχισε να αναλύει κάθε λεπτομέρεια. Η Έραν Μαράλας παρακολουθούσε με αγωνία τις πρώτες μέρες, γεμάτη ελπίδα αλλά και ανησυχία. Ήξερε ότι η έβρεση του αυτοκινήτου έθετε το επόμενο ερώτημα. Ποιος το έβαλε στο βυθό της λίμνης, στο σάπι εσωτερικό? Οι τεχνικοί συνέλεξαν προσεκτικά περισσότερες τρίχες που είχαν κολλήσει στα σκισμένα μαξιλάρια των καθισμάτων, αχνά ίχνη ιστού στη ζώνη ασφαλείας και μια εμφανή γρατσουνιά στο πλάι του αυτοκινήτου. Κάτω από το υπεριώδες φως, η γρατσουνιά ξεχώριζε έντονα, με το χρώμα να έχει ξεφλουδίσει και να έχει αφήσει σκούρα κόκκινα υπολείμματα. Ο Τζέισαν, ο τεχνικός της εγκληματολογικής ομάδας, μουρμούρισε, αυτό ήταν σίγουρα σύγκρουση με άλλο όχημα. Η Έραν διέταξε την ανάλυση του δείγματος κόκκινου χρώματος. Μερικές μέρες αργότερα, τα αποτελέσματα την εξέπληξαν. Το κόκκινο χρώμα τέριαζε με αυτό που χρησιμοποιούνταν στα φορτηγά Ford της δεκαετίας του 1990, τα οποία ήταν συνηθισμένα στο Ρόκφαρντ εκείνη την εποχή. Η Έραν εξέτασε τη γενεολογική λίστα υπόπτων DNA, τα 3 γνωστά ονόματα. Μόνο ο Γκέρι Τόμψαν είχε στην ιδιοκτησία του ένα κόκκινο Ford F-150 που είχε ταξινομηθεί στο Ρόκφαρντ το 2002. Η καρδιά της χτυπούσε δυνατά καθώς τα κομμάτια του παζλ έρχονταν στη θέση τους. Σύγκρινε το άγνωστο DNA από το κολλιέ και τα μαλλιά της Μέγκαν με το DNA αναφοράς από την οικογένεια Τόμψαν στη γενεολογική βάση δεδομένων. Το αποτέλεσμα ήταν απόλυτα ταιριαστό. Ο άγνωστος άνδρας των 2 δεκαετιών είχε πλέον όνομα. Ο Γκέρι Τόμψαν, γεννημένος το 1975, που ζούσε λίγα τετράγωνα μακριά από το διαμέρισμα της Μέγκαν. Αυτό που συγκλώνησε την Έραν ήταν η επανεξέταση των ειδησεογραφικών άρθρων του 2002. Μια φωτογραφία έδειχνε τον Γκέρι στην πρώτη γραμμή της εθελοντικής αναζήτησης, να στέκεται δίπλα σε ένα πανό με τη φράση «Βρείτε τη Μέγκαν», κρατώντας ένα κερί σε μια αγρυπνία. Είχε παρηγορήσει τη Λίντα, τη μητέρα της Μέγκαν, είχε χτυπήσει τον Ντάνιελ στον ώμο και είχε πει «Θα τη βρούμε». Για 20 χρόνια, ο Γκάρι θεωρούνταν ένας ευγενικός γείτονας, ένας πρότυπος πολίτης του Ρόκιφορντ. Τώρα, τα επιστημονικά στοιχεία αποκάλυψαν μια εντελώς διαφορετική αλήθεια. Η Άρον ήξερε ότι η σοβαρότητα της υπόθεσης απαιτούσε προσεκτικά βήματα και το ανέφερε στους ανωτέρους της. Το ανδρικό DNA στο κολλιέ και στα μαλλιά ταιριάζει με αυτό του Γκάρι Τόμψον. Η κόκκινη μπογιά στο πλευρό των Cavaliers ταιριάζει με ένα φορτηγό Ford του 1990, το ίδιο μοντέλο που είχε ο Γκάρι. Αυτό δεν είναι σύμπτωση. Η ατμόσφαιρα στην αίθουσα συσκέψεων έγινε βαριά.
Ένας υπολοχαγός αναφώνησε: «Ήταν στην ομάδα αναζήτησης. Στεκόταν μπροστά μας όλα αυτά τα χρόνια». Η Άρον κούνησε το κεφάλι, με τα μάτια στραμμένα στο παχύ φάκελο. Μια ανατριχιαστική ανησυχία τη διαπέρασε. Όταν η είδηση κοινοποιήθηκε εσωτερικά, μερικοί βετεράνοι αξιωματικοί κούνησαν το κεφάλι τους με δυσπιστία. Ένας από αυτούς θυμήθηκε: «Ο Γκέρι φαινόταν πάντα ανήσυχος, αλλά τώρα που το σκέφτομαι, ρωτούσε πάρα πολλά για τις λεπτομέρειες της υπόθεσης». Αυτό το στοιχείο, που είχε περάσει απαρατήρητο το 2002, τώρα τέριαζε απόλυτα. Εν τω μεταξύ, η Έραν ζήτησε να ελεγχθεί το ιστορικό του Ford F-150 του Γκέρι. Τα αρχεία του DMV επιβεβαίωσαν ότι ήταν ιδιοκτήτης του φορτηγού από το 1998 έως το 2003 και ότι στη συνέχεια το πούλησε σε άλλη πολιτεία. Οι ερευνητές βρήκαν ένα παλιό αρχείο ασφάλισης, στο οποίο αναφερόταν μια αξίωση του 2002 για πλευρική σύγκρουση. Αυτό τέριαζε με τη γρατσουνιά στο καβαλέρεϊ της Μέγκαν. Διαβάζοντας αυτή τη γραμμή, η Άρον ήξερε ότι είχαν το νήμα που συνέδεε τον Γκάρι με τον τόπο του εγκλήματος, αλλά ήξερε επίσης ότι χρειαζόταν ένα τελευταίο βήμα. Να αποκτήσουν το τρέχον DNA του Γκάρι για άμεση σύγκριση, χωρίς να αφήσουν κενά. Εκείνο το βράδυ, μόνη στο γραφείο της, η Άρον άνοιξε ξανά τη φωτογραφία της αγρυπνίας του 2002. Το πρόσωπο του Γκάρι κοιτούσε την κάμερα, με ένα κερί στο χέρι. Ο άντρας που κρυβόταν για 2 δεκαετίες, στεκόταν στο φως, ψιθύρισε. Δίπλα στη φωτογραφία, οι αριθμοί της εγκληματολογικής έκθεσης επιβεβαίωναν την 100% ταύτιση. Για την Άρον, δεν υπήρχε καμία αμφιβολία. Ο Γκάρι Τόμψον ήταν ο άντρας που άγγιξε τη Μέγκαν στις τελευταίες της στιγμές. Το μόνο ερώτημα που απέμενε ήταν πώς να τον φέρουν στη δικαιοσύνη. Μόλις τα αρχικά εγκληματολογικά αποτελέσματα επιβεβαίωσαν τον Γκάρι Τόμψον ως αναπόφευκτο ύποπτο, οι Άρον Μοράλες και η Μονάδα Ανεξιχνίας των Υποθέσεων ξεκίνησαν μια μυστική επιχείρηση παρακολούθησης. Ήξεραν ότι παρά την ταύτιση του γενεαλογικού DNA και των αποδεικτικών στοιχείων Καβαλίρ, χρειαζόταν ένα άμεσο δείγμα DNA από τον Γκάρι σήμερα για να κλείσει η υπόθεση. Οποιοδήποτε κενό θα μπορούσε να επιτρέψει σε έναν δικηγόρο υπεράσπισης να ξετυλίξει 2 δεκαετίες εργασίας. Η παρακολούθηση εκτελέστηκε σαν παιχνίδι σκάκι. Μια ομάδα detective εγκατέστησε κάμερες και παρακολουθούσε το προαστιακό σπίτι του Γκάρι νότια του ζούσε μόνος του και εργαζόταν ως συντηρητής σε μια τοπική μεταφορική εταιρεία. Κάθε πρωί, ο Γκέρι οδηγούσε ένα καινούριο φορτηγάκι για να πάει στη δουλειά, σταματώντας ένα καφέ στο δρόμο για να πάρει έναν μεγάλο καφέ για το δρόμο. Τα βράδια, καθόταν στη βεράντα του καπνίζοντας και πετώντας τις τάχτες σε ένα παλιό κουτί μπύρας. Αυτές οι καθημερινές συνήθειες έγιναν η χρυσή ευκαιρία της Έραν. Την τρίτη μέρα της παρακολούθησης, ένας detective προσποιήθηκε τον πελάτη του καφέ που καθόταν στο διπλανό τραπέζι. Όταν ο Γκέρι τελείωσε τον καφέ του, άφησε το ποτήρι και βγήκε έξω. Το προσωπικό το καθάρισε. Ο detective πήρε γρήγορα το χάρτινο ποτήρι με το καλαμάκι, που ήταν ακόμα υγρό από το σάλιο. Σφραγίστηκε σύμφωνα με το πρωτόκολλο και μεταφέρθηκε γρήγορα στο εργαστήριο. Αλλά η Έραν δεν είχε τελειώσει. Ήθελε περισσότερα από ένα δείγμα. Μερικές μέρες αργότερα, το βράδυ, οι κάμερες κατέγραψαν τον Γκέρι να καπνίζει 3 τσιγάρα στη βεράντα του, πετώντας τα στο κουτί μπύρας. Αφού πήγε για ύπνο, η ομάδα πήρε κρυφά το κουτί και τις γόπες, που συλλέχθηκαν ως νομικά αποδεικτικά στοιχεία κατά τη διάρκεια της δημόσιας παρακολούθησης. Όταν αναλύθηκαν τα νέα δείγματα DNA, η Έραν περίμενε στο κατάλευκο δωμάτιο του εργαστηρίου. Η καρδιά της χτυπούσε δυνατά καθώς η οθόνη έδειχνε τα αποτελέσματα. Το DNA από το φλιτζάνι καφέ και τις γόπες τέριαζε με το ανδρικό DNA στο κολιέ και τα μαλλιά της Μέγκαν με 100% βεβαιότητα. Δεν υπήρχε διαφυγή. Ο Γκάρι Τόμψον δεν ήταν απλώς ένα όνομα σε μια γενεολογική λίστα. Ήταν ο άντρας που άφησε τα σημάδια του στο σώμα και τα αντικείμενα της Μέγκαν τη νύχτα που εξαφανίστηκε. Η Άρον πήρε μια βαθιά ανάσα και έγραψε την επίσημη αναφορά για το δικαστήριο. Λάβαμε άμεσο DNA από τον ύποπτο Γκάρι Τόμψον και η σύγκριση με τα στοιχεία από τον τόπο του εγκλήματος το 2002 δείχνει απόλυτη ταύτιση, ζητώντας ένταλμα σύλληψης. Σε μια επίγουσα ακρόαση στο δικαστήριο της Κομιτείας Σούμπαγκοου, ο δικαστής διάβασε προσεκτικά κάθε γραμμή. Οι εισαγγελείς περιέγραψαν τη διαδικασία από την έβρεση του αυτοκινήτου στη λίμνη, την ανάλυση παλαιού DNA, τη γενεολογική ανίχνευση έως την παρακολούθηση και τα νέα δείγματα. Η αίθουσα του δικαστηρίου ήταν σιωπηλή καθώς ο εισαγγελέας ολοκλήρωνε την αγόρευσή του. Βλέπουμε τον άνθρωπο που έκρυψε την αλήθεια για 20 χρόνια στην καρδιά αυτής της κοινότητας. Μετά από σύντομη σύσκεψη, ο δικαστής χτύπησε το σφυρί. Το ένταλμα σύλληψης για τον Γκάρι Τόμψον εγκρίθηκε. Η Άρον κάθισε ήσυχα στην αίθουσα, νιώθοντας ότι 20 χρόνια σιωπής και αδιεξόδου τελικά έσπασαν. Αλλά ήξερε ότι το πιο δύσκολο βήμα ήταν μπροστά της. Να αντιμετωπίσει την κοινότητα, να αντιμετωπίσει έναν άνδρα που κάποτε θεωρούνταν ένας ευγενικός γείτονας που κρατούσε ένα κερί στην αναζήτηση της Μέγκαν. Αυτή τη φορά,
καμία μάσκα δεν μπορούσε να τον κρύψει. Αργά το απόγευμα, μία μέρα στις αρχές Ιουνίου του 2023, το ήσυχο προάστιο του South Rockford βυθίστηκε στο χάος. Έξω από το μικρό λευκό οίκο όπου ο Γκάρι Τόμψον ζούσε για πάνω από μία δεκαετία, τα αστυνομικά αυτοκίνητα ήταν παραταγμένα. Αστυνομικοί με αλεξίσφαιρα γυλαίκα βγήκαν και περικύκλωσαν το τετράγωνο. Η Έραν Μαράλας βρισκόταν στο όχημα διοίκησης. Το πρόσφατα υπογεγραμμένο ένταλμα σύλληψης ήταν ακόμα ζεστό στα χέρια της. Ένα μεγάφωνο ηχούσε δυνατά. «Γκέρι Τόμψον, βγες έξω με τα χέρια ψηλά. Συλλαμβάνεσαι με εντολή του δικαστηρίου της κομιτείας Ούμπαγκοου». Η γνωστή ηρεμία των δρόμων διαταράχθηκε. Τα παράθυρα των γειτόνων άνοιξαν. Γνωστά πρόσωπα κοίταζαν έξω. Έκπληκτοι από μια σκηνή που κανείς δεν περίμενε. Λίγα λεπτά αργότερα, ο Γκέρι βγήκε φορώντας ένα τσαλακωμένο πουκάμισο, με τα μάτια του σοκαρισμένα αλλά χωρίς να αντιστέκεται. Μουρμούρισε κάτι ακατανόητο και συμμορφώθηκε καθώς οι αστυνομικοί του έβαζαν χειροπέδες. Η σκηνή καταγράφηκε από τις κάμερες των ειδήσεων και τα τηλέφωνα των γειτόνων. Σε μια στιγμή, το Ρόκφαρντ εξεράγει με τις ειδήσεις. Ο Γκάρι Τόμψον, ο ευγενικός γείτονας, ενεργό μέλος της Εκκλησίας που συμμετείχε στην εθελοντική αναζήτηση της Μέγαν το 2002, ήταν ο κύριος ύποπτος για την εξαφάνισή της πριν από 20 χρόνια. Τα μέσα μαζικής ενημέρωσης ηραίουν. Οι πρωτοσέλιδες φωνάζουν. Η ανεξιχνίαστη υπόθεση της Μέγαν Γουίτφιλντ. Ο φιλικός γείτονας συλλαμβάνεται μετά από 20 χρόνια. Στην τηλεόραση, οι δημοσιογράφοι στέκονται μπροστά από το καλώδιο και μεταδίδουν από το σπίτι μέσα στη φασαρία των περίεργων θεατών. Η κοινότητα του Ρόκφορντ είναι σε αναβρασμό. Πολλοί κούνησαν το κεφάλι τους με δυσπιστία. Ο Γκάρι αποκλείεται. Ένας γείτονας αναστέναξε, με φωνή που έτρεμε. Επισκέβασε το φράχτη μας. Πήγαινε στην εκκλησία κάθε Κυριακή. Πώς μπορεί να είναι δολοφόνος, αλλά για την οικογένεια Γουίτφιλντ το σοκ συνοδεύτηκε από δικαίωση. Ο Ντάνιελ, ο αδελφός της Μέγαν, όταν έμαθε για τη σύλληψη του Γκάρι, αναστέναξε. Για 20 χρόνια, ζούσαμε με αμφιβολίες και πόνο. Τώρα, τουλάχιστον, η αλήθεια βγαίνει στο φως. Στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, οι απόψεις διχάζονται έντονα. Κάποιοι επένεσαν την αστυνομία που τελικά έφτασε στο σωστό συμπέρασμα, επενώντας την πρόοδο της μονάδας ανεξιχνίας των υποθέσεων. Άλλοι ήταν σκεπτικοί. Αν είναι πραγματικά ένοχος, πώς μπόρεσε να το κρύψει όλα αυτά τα χρόνια, γιατί η αστυνομία δεν είδε τίποτα πριν. Στις συζητήσεις σε καφετέριες, σούπερ μάρκετ και εκκλησίες, το όνομα του Γκάρι Τόμψον έγινε καυτό θέμα. Όλοι είχαν μια ιστορία. Συνήθιζε να χαμογελά και να χαιρετά κάθε πρωί. Έφερνε πίτες στους γείτονες την ημέρα των ευχαριστειών, στεκόταν δίπλα στην οικογένεια της Μέγαν στην αγρυπνία. Τώρα αυτές οι αναμνήσεις μετατράπηκαν σε ύποπτα θραύσματα, κάνοντας τους ανθρώπους να ανατριχιάζουν καθώς τις αναπολούσαν. Ο Έραν παρακολουθούσε τα πάντα από το γραφείο της μονάδας ανεξιχνίας των υποθέσεων, όπου παλιές φωτογραφίες της Μέγαν και του ασημένιου καβαλέρου της κρέμονταν στον πίνακα αποδεικτικών στοιχείων. Ήξερε ότι αυτή η σύλληψη δεν ήταν απλώς ένα νομικό γεγονός, αλλά ένα μικρό κοινωνικό σεισμό. Ένας άντρας που θεωρούταν ένας από εμάς είχε αποκαλυφθεί, αποκαλύπτοντας ένα διαφορετικό πρόσωπο. Καθώς ο Γκέρι οδηγούνταν στο τμήμα, οι κάμερες κατέγραφαν κάθε του βήμα, με το κεφάλι σκυμμένο και το πρόσωπο ζαλισμένο. Η αστυνομία διάβασε καθαρά την κατηγορία. Ύποπτος για φόνο πρώτου βαθμού στην υπόθεση της Μέγαν Γουίτφιλντ, που αγνοείται από το 2002. Με το σφυρί του δικαστή και τις εικόνες του Γκάρι με χειροπέδες να μεταδίδονται παντού, μια υπόθεση που θεωρούνταν ξεχασμένη επέστρεψε στο επίκεντρο της δημόσιας προσοχής. Το Ρόκφορντ δεν θα ήταν ποτέ το ίδιο. Η δίκη του Γκάρι Τόμψον ξεκίνησε το φθινόπωρο του 2023 στο δικαστήριο της κομιτείας Γουέμπεγκο. Εκατοντάδες κάτοικοι του Ρόκφορντ έφτασαν τα ξημερώματα, συνοστίζοντας τα φθαρμένα πέτρινα σκαλιά, μη θέλοντας να χάσουν μια ιστορική στιγμή σε μια υπόθεση που είχε στοιχειώσει την κοινότητα για 2 δεκαετίες. Η αίθουσα του δικαστηρίου ήταν γεμάτη με δημοσιογράφους, οι κάμερες στραμμένες προς το τραπέζι της εισαγγελίας, που ήταν γεμάτο με παχιά αρχεία. Ο Γκάρι εμφανίστηκε με πορτοκαλί φόρμα, χειροπέδες, καταβεβλημένο πρόσωπο, αλλά με αψηφιστικό βλέμμα. Όταν ο δικαστής του ζήτησε να δηλώσει την υπεράσπισή του, ο Γκάρι δήλωσε με σιγουριά: «Αθώος». Τα λόγια του αντίχησαν, προκαλώντας ρίγη σε μερικούς από τους παρευρισκόμενους. Ο εισαγγελέας άνοιξε την υπόθεση ανακατασκευάζοντας την πλήρη εικόνα από τη νύχτα της 15ης ημέρα του Μαρτίου 2002, όταν η Μέγαν Γουίτφιλντ εξαφανίστηκε, μέχρι την ημέρα που το τσέβι καβαλέρι της ανασύρθηκε από τη λίμνη Ούμπαγκοου μετά από 20 χρόνια κάτω από κρύα λάσπη. Τα αποδεικτικά στοιχεία παρουσιάστηκαν ένα προς ένα. Το σπασμένο κολλιέ με το DNA της Μέγαν και ένα ανδρικό δείγμα που τέριαζε 100% με αυτό του Γκάρι Τόμψον. Τα μαλλιά από το κάθισμα του αυτοκινήτου με το ίδιο αποτέλεσμα.
Η κόκκινη μπογιά στο πλάι του καβαλίρ που ταιριάζει με το Ford F-150 του Γκέρι. Μια μεγάλη οθόνη έδειχνε εικόνες από το σόναρ του αυτοκινήτου κάτω από το νερό. Στη συνέχεια, η ανάσυρση με την πινακίδα να είναι καθαρά ορατή. Η αίθουσα του δικαστηρίου ήταν σιωπηλή. Μόνο η σταθερή φωνή του εισαγγελέα ακουγόταν. Η Μέγαν Γίτφιλντ δεν έφυγε οικειοθελώς. Της επιτέθηκαν και τα ίχνη του δράστη παραμένουν στα προσωπικά της αντικείμενα. Αυτά τα ίχνη φέρουν το όνομα Γκέρι Τόμψον. Οι μάρτυρες κατέθεσαν. Ο οδηγός του φορτηγού από πριν από χρόνια διηγήθηκε ότι είδε τα φώτα να βυθίζονται στη λίμνη εκείνο το βράδυ, με φωνή τρεμάμενη αλλά αποφασιστική. Δεν θα ξεχάσω ποτέ εκείνη την εικόνα. Ένας πρώην γείτονας κατέθεσε ότι ο Γκέρι εμφανίστηκε ασυνήθιστα λίγο μετά την εξαφάνιση της Μέγαν, οδηγώντας το κόκκινο φορτηγό του με μια μεγάλη γρατσουνιά στο πλάι. Ακόμη και ένας φίλος από την εκκλησία θυμήθηκε, στην αγρυπνία της Μέγαν, ο Γκέρι μου έκανε πολύ λεπτομερείς ερωτήσεις, σαν να ήξερε περισσότερα από όσα έπρεπε. Η υπεράσπιση αντέδρασε στεναρά. Ο δικηγόρος του Γκάρι υποστήριξε ότι τα στοιχεία DNA θα μπορούσαν να έχουν μολυνθεί από την πολυετή αποθήκευση και ότι η ταύτιση δεν αποδείκνυε τη δολοφονία. Παρουσίασαν τον Γκάρι ως υποδειγματικό πολίτη, αφοσιωμένο εκκλησιαζόμενο που υπηρετούσε την κοινότητα. Ο ίδιος ο Γκάρι μίλησε. Ποτέ δεν έκανα κακό στη Μέγαν. Αν το DNA μου ήταν εκεί, ίσως συναντηθήκαμε τυχαία στη γειτονιά. Δεν σκότωσα κανέναν, αλλά η εισαγγελία ήταν προετοιμασμένη. Αποκάλυψαν αρχεία της δεκαετίας του 1990 που δεν είχαν δημοσιοποιηθεί προηγουμένως. Ο Γκάρι είχε κατηγορηθεί για επίθεση από 2 γυναίκες. Η μία ισχυριζόταν ότι την έπνιξε κατά τη διάρκεια ενός καυγά, η άλλη ότι την έσπρωξε σε έναν τοίχο, σπάζοντάς τη στα πλευρά. Και οι 2 υποθέσεις αποσύρθηκαν λόγω έλλειψης αποδεικτικών στοιχείων, αλλά τώρα σχημάτιζαν ένα ενοχλητικό μοτίβο βίας. Καθώς ο εισαγγελέας διάβαζε αυτά τα στοιχεία, πολλοί στην αίθουσα του δικαστηρίου αναστέναξαν, καλύπτοντας το στόμα τους με τα χέρια τους από την έκπληξη. Η Λίντα, η μητέρα της Μέγαν, καθόταν στην πρώτη σειρά, με τα μάτια γεμάτα δάκρυα, κρατώντας τη φωτογραφία της κόρης της. Ο Ντάνιελ κοίταζε τον Γκάρι, με το πρόσωπό του σφιγμένο. Τέλος, κλείνοντας, ο εισαγγελέας ανέβηκε στο βήμα, σταμάτησε για λίγο και κοίταξε κατευθείαν την κριτική επιτροπή. Η φωνή του ήταν αργή, βαριά. Για 20 χρόνια, η Μέγαν Γουίτφιλντ θεωρούνταν φυγάς. Η οικογένειά της εγκαταλείφθηκε, η κοινότητά της εξαπατήθηκε. Αλλά τα αποδεικτικά στοιχεία δεν ψεύδονται. Το DNA δεν ψεύδεται. Δείχνει ξανά και ξανά ένα όνομα. Γκάρι Τόμψον. Σήμερα έχετε την ευκαιρία να γράψετε 20 χρόνια σιωπής για να αποδώσετε δικαιοσύνη στη Μέγαν. Η αίθουσα του δικαστηρίου έπεσε σε απόλυτη σιωπή. Κανείς δεν κουνήθηκε. Κανένα ψήθυρος δεν έσπασε τη σιωπή. Μόνο το αχνό ξύσιμο το στυλό κατέγραφε κάθε λέξη. Εκείνη τη στιγμή, η κοινότητα του Ρόκφορντ κράτησε την ανάσα της, περιμένοντας την ετυμηγορία που θα αποφάσιζε τη μοίρα ενός άνδρα που κάποτε θεωρούνταν πρότυπο γείτονα και θα έφερνε την αλήθεια σε μια γυναίκα που είχε παραμείνει για πολύ καιρό θαμμένη στο σκοτάδι. Μετά από 7 ημέρες έντονων συζητήσεων, η κριτική επιτροπή αποσύρθηκε για να σύσκευε το δικαστήριο της κομιτείας Σούμπαγκο ήταν σιωπηλό. Η Λίντα Γουίτφιλντ καθόταν στην πρώτη σειρά, με τα γυραλαία χέρια της φυγμένα, τα κόκκινα μάτια της καρφωμένα στη βαριά ξύλινη πόρτα από την οποία είχε εισέλθει η κριτική επιτροπή. Ο Ντάνιελ ακουμπούσε στον τοίχο, ανίκανος να καθίσει ακίνητος, κοιτάζοντας το πάτωμα. Η Άρον Μοράλες ήταν παρούσα, παρατηρώντας σιωπηλά, με την καρδιά της να χτυπάει δυνατά. 20 χρόνια αναμονής, εκατοντάδες ώρες μελετώντας φακέλους, χιλιάδες άυπνες νύχτες, όλα τώρα εξαρτώνταν από αυτή την εύθραυστη στιγμή. Πέρασαν σχεδόν 5 ώρες πριν ακουστεί ένα χτύπημα. Όλοι κράτησαν την αναπνοή τους καθώς η κριτική επιτροπή επέστρεψε, με αργά βήματα. Οι 4 άνθρωποι στάθηκαν όρθιοι, με σταθερή και ηχηρή φωνή. Εμείς, η κριτική επιτροπή, αφού εξετάσαμε όλα τα αποδεικτικά στοιχεία, κρίνουμε τον κατηγορούμενο, Γκάρι Τόμψον, ένοχο για φόνο πρώτου βαθμού στην υπόθεση της Μέγαν Γουίτφιλντ. Οι αποφασιστικές λέξεις έκοψαν τη βαριά ατμόσφαιρα, απελευθερώνοντας 2 δεκαετίες καταπιεσμένων συναισθημάτων. Η Λίντα έκλαιγε ανεξέλεγκτα, καταραίοντας τον ώμο του γιού της. Ο Ντάνιελ την κράτησε σφιχτά, με δάκρυα να τρέχουν στα μαγουλά του και τα χείλη του να τρέμουν. Επιτέλους έφτασε η στιγμή, Μαγκ. Πολλοί στην αίθουσα του δικαστηρίου έκλαιγαν. Ανίκανος να συγκρατήσει τα συναισθήματά του, ο Γκάρι στεκόταν ακίνητος, με χλωμό πρόσωπο, σφιγμένα χείλη και κενό βλέμμα. Χωρίς πλέον να δείχνει προκλητικός, ο δικαστής χτύπησε το σφυρί, καταδικάζοντας τον Γκάρι σε ισόβια κάθερξη χωρίς αναστολή. Ο ήχος ηχούσε σαν καμπάνα, τερματίζοντας 20 χρόνια αναμονής. Έξω από το δικαστήριο, οι δημοσιογράφοι συνέρεαν. Οι κάμερες κατέγραφαν τη σκηνή.
Οι εφημερίδες του Illinois έβγαζαν πρωτοσέλιδα. Δικαιοσύνη για την ανεξιχνίαστη υπόθεση της Μέγαν Γουίτφιλντ μετά από 20 χρόνια. Ετυμηγορία για το φιλικό γείτονα που έκρυβε ένα φωνικό μυστικό. Τα εθνικά τηλεοπτικά δίκτυα κάλυψαν την ιστορία, αποκαλώντας την αφύπνιση μιας ανεξιχνίαστης υπόθεσης. Μια απόδειξη της τεχνολογίας DNA και της επιμονής των νέων ερευνητών. Το Ρόκφορντ ήταν συγκλονισμένο. Οι άνθρωποι μιλούσαν παντού, στα σούπερ μάρκετ, στα καφέ, ακόμη και στις κυριακάτικες λειτουργίες της εκκλησίας. Πολλοί δεν μπορούσαν να πιστέψουν ότι ο άνδρας κάποιοι αναστέναξαν με ανακούφιση, λέγοντας ότι η πόλη επιτέλους απαλλάχθηκε από μια στοιχειωμένη σκιά. Άλλοι ήταν αναστατωμένοι, αναρωτιόμενοι τι άλλα μυστικά κρύβονταν ανάμεσά τους. Σε συνεντεύξεις, η Λίντα είπε μέσα από δάκρυα: «Περιμέναμε 20 χρόνια για αυτή τη μέρα. Η δικαιοσύνη ήρθε αργά, αλλά δεν έφυγε ποτέ». Ο Ντάνιελ πρόσθεσε: «Θέλω μόνο οι άνθρωποι να θυμούνται τη Μέγαν ως μητέρα, ως κόρη, όχι μόνο ως θύμα». Τα λόγια τους μεταδόθηκαν στην τηλεόραση, συγκινώντας εκατομμύρια ανθρώπους σε όλες τις Ηνωμένες Πολιτείες. Η Άρον Μοράλες, που έψαξε ακούραστα κάθε σελίδα του φακέλου, χαιρετίστηκε από τον τύπο ως σύμβολο αφοσίωσης. Αλλά μπροστά στις κάμερες, είπε απλά: «Αυτή δεν είναι δική μου νίκη. Είναι της Μέγαν και της οικογένειάς της. Η δικαιοσύνη μπορεί να καθυστερήσει, αλλά δεν μπορεί να ξεχαστεί». Τις ημέρες μετά την ετυμηγορία, το Ρόκφορντ πραγματοποίησε μια τελετή μνήμης στην πλατεία της πόλης. Εκατοντάδες κεριά άναβαν. Φωτογραφίες της Μέγαν τοποθετήθηκαν γύρω από το συντριβάνι. Ακούστηκε μελαγχολική μουσική και η κοινότητα τήρησε ενός λεπτού σιγή για τη γυναίκα που έφυγε από τη ζωή πολύ νωρίς. Η ατμόσφαιρα ήταν θλιβερή και γαλήνια, σαν να είχε ανοίξει μια πόρτα που ήταν κλειστή για πολύ καιρό και άφηνε το φως να μπει. Εγκληματολόγοι και ερευνητές από όλη τη χώρα ανέφεραν την υπόθεση της Μέγαν Γουίτφιλντ ως ένα σημαντικό μάθημα. Τόνισαν τη σημασία της διατήρησης των αποδεικτικών στοιχείων, του γενεαλογικού DNA και, πάνω απ' όλα, της αδιάκοπης επιμονής. Χωρίς τη μονάδα ανεξιχνίας των υποθέσεων, χωρίς ανθρώπους που πιστεύουν ότι η αλήθεια αντέχει, δεν θα είχαμε το σημερινό αποτέλεσμα. Ένας εισαγγελέας είπε ότι η υπόθεση έδωσε ελπίδα σε εκατοντάδες άλλες οικογένειες στο Illinois και σε όλη την Αμερική, που περιμένουν νέα για τους αγαπημένους τους που έχουν εξαφανιστεί. Μετά τη δίκη, η μονάδα ανεξιχνίας των υποθέσεων έλαβε πληθώρα επιστολών. Πολλοί έγραφαν: «Η ιστορία της Μέγαν μας δίνει την πίστη ότι η δικαιοσύνη, αν και καθυστερημένη, θα αποδοθεί». Το βράδυ μετά τη δίκη, ο Άρον πέρασε με το αυτοκίνητο από τη λίμνη Ούμπαγκοου. Τα ήρεμα νερά αντανακλούσαν το φως του φεγγαριού, που κάποτε έκρυβε ένα μυστικό για 20 χρόνια. Σταμάτησε, στάθηκε σιωπηλή για μια μακρά στιγμή και ψιθύρισε: «Σε βρήκαμε, Μέγαν. Τώρα μπορείς να αναπαυθείς». Ένα απαλό αεράκι πέρασε, φέρνοντας μια σπάνια ηρεμία μετά από μήνες έντασης. Κλείνοντας την υπόθεση της Μέγαν Γουίτφιλντ, το Illinois όχι μόνο απάντησε στην έκκληση μιας οικογένειας, αλλά έστειλε ένα ισχυρό μήνυμα σε ολόκληρη τη χώρα. Η δικαιοσύνη μπορεί να καθυστερήσει, να θαυτεί κάτω από τη σκόνη του χρόνου ή τη λάσπη του βυθού της λίμνης, αλλά ποτέ δεν θα ξεχαστεί. Και μόλις η αλήθεια αποκαλυφθεί, λάμπει, αναγκάζοντας κάθε σκιά να υποχωρήσει. Η ιστορία της Μέγαν Γουίτφιλντ δεν είναι μόνο μια προσωπική τραγωδία, αλλά και μια αντανάκλαση του τρόπου με τον οποίο η αμερικανική κοινωνία βλέπει τη δικαιοσύνη και την επιμονή στην αναζήτηση της αλήθειας. Πριν από 20 χρόνια, η αστυνομία του Ρόκφορντ κατέληξε αόριστα στο συμπέρασμα ότι η Μέγαν μπορεί να έφυγε οικειοθελώς, παραβλέποντας κρίσιμα στοιχεία όπως το σκισμένο ύφασμα, το σπασμένο κολλιέ ή την κατάθεση του οδηγού του φορτηγού για τα φώτα που βυθίστηκαν στη λία αυτή. Η αμέλεια βύθισε μια οικογένεια σε 2 δεκαετίες πόνου. Αλλά όταν δημιουργήθηκε η μονάδα ανεξιχνίας των υποθέσεων του Illinois και εφαρμόστηκε γενεαλογικό DNA, η αλήθεια ήρθε στο φως. Το DNA στο κολλιέ και τα μαλλιά της Μέγαν τέριαζε απόλυτα με αυτό του Γκάρι Τόμψον, ο γείτονας που συμμετείχε στις αγρυπνίες για την αναζήτησή της. Αυτό μας υπενθυμίζει ότι στη σημερινή κοινωνία, καμία λεπτομέρεια ή φήμη που θεωρείται ασήμαντη δεν πρέπει να αγνοείται, καθώς μπορεί να κρύβει το κλειδί της αλήθειας. Στην Αμερική, όπου η πίστη στο σύστημα δικαιοσύνης μερικές φορές κλονίζεται, η ιστορία της Μέγαν επιβεβαιώνει ότι η δικαιοσύνη μπορεί να καθυστερεί, αλλά ποτέ δεν χάνεται. Προτρέπει τις κοινότητες και τα άτομα να παραμείνουν αποφασιστικά, να απαιτούν διαφάνεια και να πιέζουν τις αρχές να μην εγκαταλείπουν τις ανεξιχνίαστες υποθέσεις. Το μάθημα για όλους μας είναι να εμπιστευόμαστε την αξία της αλήθειας, να απορρίπτουμε τη σιωπή ή τις εύκολες υποθέσεις. Και το πιο σημαντικό, σε μια κοινωνία που εκτιμά τα ανθρώπινα δικαιώματα όπως είπα, αυτή η ιστορία επιβεβαιώνει ότι η δικαιοσύνη διαρκεί μόνο όταν κανείς δεν επιτρέπει στο ξεχασμό να είναι η τελική απάντηση. Σας ευχαριστούμε που μας συνοδεύσατε σε αυτό το ταξίδι για να αποκαταστήσουμε τη δικαιοσύνη για τη Μέγαν Γουίτφιλντ μετά από 2 δεκαετίες ξεχασμού. Εγγραφείτε στο κανάλι για να μένετε ενημερωμένοι για περισσότερες ιστορίες ανεξιχνίας των υποθέσεων όπου η αλήθεια και η δικαιοσύνη τελικά αποκαλύπτονται.